Εκείνος, ένας εκατομμυριούχος σκεπτικιστής, χαρίζει στην υπηρέτριά του ένα πολυτελές ταξίδι, ένα πρόσχημα για να την δει. Εκείνη, η Ιακωβίνα, χορεύει χαρούμενα. Τον βλέπει με άλλους και η ζήλια τον κατατρώει, αποκαλύπτοντας την αγάπη του. Πριν ξεκινήσουμε την ιστορία, αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μας από ποια πόλη της Ελλάδας μας παρακολουθείτε. Απολαύστε την ιστορία. Το ξυπνητήρι χτύπησε στις 5 το πρωί, όπως κάθε μέρα. Η Ιακωβίνα ράπτη άνοιξε τα μάτια στο μικρό δωμάτιο στο πίσω μέρος της έπαυλης, όπου οι ξεφτισμένοι τοίχοι έρχονταν σε αντίθεση με την πολυτέλεια που καθάριζε καθημερινά. Στα 28 της χρόνια κουβαλούσε στους ώμους της το βάρος της στήριξης της οικογένειας που είχε μείνει στα Γιάννενα, τη μητέρα της άρρωστη, τον μικρότερο αδερφό της να προσπαθεί να τελειώσει τις σπουδές του και τους λογαριασμούς που δεν σταματούσαν να έρχονται. Σηκώθηκε σιωπηλά, όπως πάντα έκανε, για να μην ξυπνήσει την Κωνσταντίνα, την ηλικιωμένη οικονόμο που μοιραζόταν το δωμάτιο μαζί της. Τα χέρια της, σκληραγωγημένα από τη βαριά δουλειά, πήγαν αυτόματα στην γκρι στολή που κρεμόταν στην καρέκλα. Μια ακόμη μέρα στην έπαυλη Καστελάνη, μια ακόμη μέρα όντας αόρατη. Η Ιακωβίνα είχε μάθει από νωρίς ότι άνθρωποι σαν αυτήν γεννιούνται για να υπηρετούν. Δεν ήταν πικρία, ήταν αποδοχή. Η μητέρα της, η κυρία Ελένη, έλεγε πάντα «Κόρη μου, η τίμια δουλειά δεν ντροπιάζει κανέναν. Κάνεις το μέρος σου με αξιοπρέπεια και ο Θεός το αναγνωρίζει». Και έτσι ζούσε, με σιωπηλή αξιοπρέπεια, ακόμη και όταν μερικοί από τους άλλους υπαλλήλους ψιθύριζαν για τη φυσική της ομορφιά, για το πόσο σπατάλη ήταν μια κοπέλα σαν αυτή να κρύβεται πίσω από φαρδιές στολές και πάντα μαζεμένα μαλλιά. Κατεβαίνοντας στην κουζίνα, βρήκε την Κωνσταντίνα να ετοιμάζει ήδη τον καφέ του κυρίου Έκτορα. Η γυναίκα των 60 ετών την κοίταξε με μητρική στοργή. «Σήμερα θα είναι μια διαφορετική μέρα». «Παιδί μου», είπε η οικονόμος, ανακατεύοντας τη ζάχαρη στην κούπα από εκλεκτή πορσελάνη. «Ο κύριος θα είναι στο σπίτι όλη την ημέρα. Σημαντικές συναντήσεις στη βιβλιοθήκη». Η Ιακωβίνα συμφώνησε. Ο Έκτορας Καστελάνης ήταν μια σχεδόν μυθική φιγούρα για αυτήν. Ο ιδιοκτήτης όλων αυτών, ο άνθρωπος που εμφανιζόταν στα περιοδικά επιχειρήσεων, ο διευθύνων σύμβουλος που διοικούσε μια αλυσίδα πολυτελών ξενοδοχείων σε όλο τον κόσμο. Σε 3 χρόνια που εργαζόταν εκεί, οι αλληλεπιδράσεις τους ήταν ελάχιστες. Ένα περιστασιακό καλημέρα όταν διασταυρώνονταν στους διαδρόμους, ένα νεύμα όταν απομακρυνόταν γρήγορα για να μην εμποδίσει το δρόμο του. Ήταν διαφορετικός από τους αλαζόνες πλούσιους που είχε γνωρίσει. Δεν φώναζε στους υπαλλήλους, δεν έκανε παράλογες απαιτήσεις. Ήταν ευγενικός αλλά απόμακρος. Πολύ απόμακρος. Σαν να ζούσε σε μια παράλληλη διάσταση όπου τα συναισθήματα ήταν πολυτέλειες που δεν μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό του. Πριν στον 40ο όροφο του εμπορικού κτηρίου που έφερε το όνομά του, ο Έκτορας Καστελάνης ρύθμισε τον κόμπο της ιταλικής γραβάτας μπροστά στον καθρέφτη του εκτελεστικού μπάνιου. 40 χρόνια ζωής, δισεκατομμύρια στην τράπεζα, διεθνής αναγνώριση και μια μοναξιά που τον κατέτρωγε από μέσα σαν οξύ. Είχε χτίσει μια αυτοκρατορία, αφότου η Αλεξάνδρα, η πρώην αραβωνιαστικιά του, τον άφησε για έναν άλλο άνδρα πριν από 5 χρόνια. «Είσαι πολύ ψυχρός, Έκτορα», ήταν τα τελευταία της λόγια. «Όλα σε σένα είναι υπολογισμένα, στρατηγικά. Πού είναι τα συναισθήματά σου? Πού είναι ο άντρας που ερωτεύεται?» Έκτοτε είχε επιλέξει τον απόλυτο έλεγχο. Οι σχέσεις ήταν συμβόλαια. Οι γυναίκες ήταν προσωρινές συνοδοί για κοινωνικές εκδηλώσεις. Η καρδιά ήταν ένα όργανο που άντλησε αίμα, τίποτα περισσότερο. Λειτουργούσε τέλεια μέχρι που γνώρισε την Ιακωβίνα. Δεν ήξερε ακριβώς πότε άρχισε να την προσέχει. Ίσως ήταν την ημέρα που την είδε να φροντίζει τα λουλούδια του κήπου, να μιλάει σιγανά στα τριαντάφυλλα σαν να ήταν αγαπημένες φίλες. Ή όταν την έπιασε να χορεύει μόνη στο σαλόνι ενώ καθάριζε, κινούμενη με μια φυσική χάρη που ερχόταν σε αντίθεση με την ακαμψία του κόσμου του. Η Ιακωβίνα ήταν όλα όσα δεν ήταν, αυθόρμητη, γνήσια, ζωντανή. Χαμογελούσε στα πουλιά που έρχονταν στο παράθυρο, άφηνε ενθαρρυντικά σημειώματα για τους άλλους υπαλλήλους και εξέπεμπε ένα φως που δεν μπορούσε να προσδιορίσει. Ήταν σαν να παρακολουθεί κάποιον που εξακολουθούσε να πιστεύει στην καλοσύνη του κόσμου και αυτό τον γοήτευε και τον αναστάτωνε ταυτόχρονα. Τους τελευταίους μήνες έβρισκε δικαιολογίες για να εργάζεται περισσότερο στο σπίτι.
μόνο και μόνο για να την δει στους διαδρόμους. Ήξερε την ρουτίνα της. Στις 6 το πρωί καθάριζε το σαλόνι, στις 8 οργάνωνε τη βιβλιοθήκη, στις 10 φρόντιζε τα λουλούδια. Ήταν αξιολύπητο, αλλά δεν μπορούσε να σταματήσει. Ο Έκτορας ήξερε ότι πατούσε σε επικίνδυνο έδαφος. Η Ιακωβίνα ήταν υπάλληλός του. Εξαρτιόταν από αυτόν για να επιβιώσει. Κάθε λάθος κίνηση θα μπορούσε να καταστρέψει τη ζωή της. Αλλά αυτό που ένιωθε δεν ήταν απλώς φυσική έλξη. Ήταν κάτι πιο βαθύ, πιο τρομακτικό. Ήταν σαν να κρατούσε το κλειδί για ένα κομμάτι του που είχε κλειδώσει πριν από χρόνια. Ήταν μια βροχερή Πέμπτη του Μαρτίου, όταν η τύχη ανάγκασε την πρώτη πραγματική συνάντηση μεταξύ τους. Η Ιακωβίνα ανέβαινε τις σκάλες με ένα δίσκο με τον απογευματινό καφέ για τη βιβλιοθήκη, όπου ο Έκτορας εργαζόταν με τους δικηγόρους του αναθεωρώντας διεθνείς συμβάσεις. Το σκούρο και βερνικωμένο ξύλο ήταν ολισθηρό λόγω της υγρασίας και τα φθαρμένα παπούτσια της δεν προσέφεραν την απαραίτητη πρόσφυση. Συνέβη σε ένα δευτερόλεπτο. Το αριστερό πόδι γλίστρισε στο σκαλοπάτι, ο δίσκος πέταξε από τα χέρια της και εκείνη ετοιμάστηκε για μια επώδυνη πτώση. Όμως, γερά χέρια την άρπαξαν από τη μέση, εμποδίζοντας την να κατρακυλήσει κάτω τις σκάλες. Όταν άνοιξε τα μάτια της, ήταν κολλημένη στο στήθος του Έκτορα Καστελάνη. Μπορούσε να νιώσει το ανδρικό άρωμα, ακριβό και διακριτικό, μπορούσε να ακούσει τους χτύπους της καρδιάς του να επιταχύνονται όπως η δική της. Τα μάτια του, με ένα καστανό σχεδόν χρυσό χρώμα, την μελετούσαν με μια ένταση που την έκανε να κοκκινήσει. «Είσαι καλά?» ρώτησε, και η φωνή του είχε μια απαλότητα που δεν είχε ακούσει ποτέ πριν. Η Ιακωβίνα προσπάθησε να απομακρυνθεί, αλλά τα πόδια της εξακολουθούσαν να τρέμουν. «Εγώ λυπάμαι πολύ, κύριε Έκτορα. Ο δίσκος, ο καφές, θα τα καθαρίσω όλα αμέσως». «Ξέχνα τον δίσκο», είπε, κρατώντας την ακόμη. «Θα μπορούσες να έχεις τραυματιστεί σοβαρά». Τότε ήταν που τον κοίταξε πραγματικά για πρώτη φορά. Όχι τον απόμακρο κύριο, όχι τον απρόσιτο εκατομμυριούχο, αλλά έναν άνδρα που την κρατούσε σαν να ήταν κάτι πολύτιμο. Υπήρχε κάτι στα μάτια του που δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. Μια ευαλωτότητα που δεν τέριαζε με τη δημόσια εικόνα του. «Ευχαριστώ που με έπιασες», ψιθύρισε. Ο Έκτορας συνειδητοποίησε ότι εξακολουθούσε να την έχει στην αγκαλιά του και απρόθυμα την άφησε. Όμως δεν απομακρύνθηκε. «Πώς σε λένε?» «Το πλήρες όνομά σου?» «Ιακωβίνα. Ιακωβίνα Ράπτη. Ιακωβίνα», επανέλαβε σαν να δοκίμαζε τον ήχο. Ένα όμορφο όνομα. Η στιγμή διακόπηκε από την άφιξη της Κωνσταντίνας, η οποία ανέβηκε τρέχοντας όταν άκουσε το θόρυβο του δίσκου να πέφτει. «Θεέ μου, τι συνέβη εδώ?» «Ένα μικρό ατύχημα», εξήγησε ο Έκτορας, επιστρέφοντας αμέσως στην επίσημη στάση του. «Φροντίστε να το καθαρίσει κάποιος». Και η Ιακωβίνα έκανε μια παύση, κοιτάζοντας απευθείας στα μάτια της. «Έλα στη βιβλιοθήκη μου σε μια ώρα. Πρέπει να μιλήσουμε». Η Ιακωβίνα ένιωσε το στομάχι της να βουλιάζει. Σίγουρα θα απολυόταν. 3 χρόνια τίμιας δουλειάς χαμένα εξαιτίας μιας ανόητης πτώσης. Πώς θα το εξηγούσε στην οικογένειά της? Πώς θα πλήρωνε τη θεραπεία της μητέρας της? Αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα του Έκτορα που δεν έμοιαζε με θυμό. Ήταν κάτι πολύ πιο επικίνδυνο, πολύ πιο ανησυχητικό. Ήταν ενδιαφέρον. Και αυτό θα άλλαζε τα πάντα. Μια ώρα αργότερα, η Ιακωβίνα χτύπησε την πόρτα της βιβλιοθήκης με τα δάχτυλα να τρέμουν. Είχε αλλάξει τη λερωμένη στολή με μια καθαρή, είχε μαζέψει τα μαλλιά της με περισσότερη προσοχή και είχε προσπαθήσει να κρύψει τον εκνευρισμό της πίσω από μια όρθια στάση. Η Κωνσταντίνα είχε προσπαθήσει να την καθησυχάσει, λέγοντας ότι ο κύριος Έκτορας δεν ήταν άνθρωπος που απολύει υπαλλήλους για ατυχήματα, αλλά η Ιακωβίνα δεν μπορούσε να ξεχάσει την ένταση του βλέμματός του. Εμπρός ήρθε η βαθιά φωνή από την άλλη πλευρά της πόρτας. Η βιβλιοθήκη ήταν το ιερό του Έκτορα, τείχη καλυμμένη με σπάνια βιβλία, ένα κρυστάλλινο μπαρ στη γωνία, πολυθρόνες από ιταλικό δέρμα και ένα τραπέζι από μαόνι που κόστιζε περισσότερο από ολόκληρο το σπίτι της στα Γιάννενα. Στεκόταν μπροστά στο παράθυρο, παρατηρώντας τη βροχή που έπεφτε πάνω από την Αθήνα, τα χέρια σταυρωμένα πίσω από την πλάτη. «Καθίστε», είπε χωρίς να γυρίσει. Η Ιακωβίνα επέλεξε την πιο απομακρυσμένη καρέκλα από το τραπέζι, διατηρώντας την επίσημη στάση. «Κύριε Έκτορα, για αυτό που συνέβη, αναλαμβάνω πλήρως την ευθύνη.
Ξέρω ότι ήταν απρόσεκτο από μέρους μου. Πόσα χρόνια έχετε? Διέκοψε, γυρίζοντας επιτέλους για να την αντικρίσει. Η ερώτηση την ευνηδίασε. 28, κύριε. Και πόσο καιρό εργάζεστε εδώ? 3 χρόνια. Ο Έκτορας πλησίασε αργά, σαν αρπακτικό που μελετά το θύραμά του. Η Ιακωβίνα ένιωσε κάθε βήμα να αντυχεί στη σιωπή του δωματίου. Σε 3 χρόνια δεν έχετε λείψει ποτέ μια μέρα. Δεν έχετε αργήσει ποτέ. Η Κωνσταντίνα μου λέει ότι εργάζεστε περισσότερο από το απαραίτητο. Βοηθάτε τους άλλους υπαλλήλους και δεν έχετε παραπονεθεί ποτέ για τον μισθό, ακόμη και όταν μάθατε ότι άλλοι σε παρόμοιες θέσεις αμείβονται περισσότερο. Δεν ήξερε που το πήγαινε αυτό. Εγώ είμαι ευγνώμων για την ευκαιρία, κύριε Έκτορα. Δεν έχω λόγους να παραπονεθώ. Γιατί όχι? Σταμάτησε μπροστά της, αναγκάζοντάς την να σηκώσει το βλέμμα. Γιατί μια έξυπνη, όμορφη γυναίκα αρκείται να είναι αόρατη. Η καρδιά της Ιακωβίνας χτύπησε δυνατά. Όμορφη? Είχε πει ότι ήταν όμορφη. Δεν βλέπω τον εαυτό μου έτσι, κύριε. Απλώς κάνω τη δουλειά μου. Αυτό είναι ακριβώς το πρόβλημα. Ο Έκτορας απομακρύνθηκε, σερβίροντας ένα σκοτσέζικο ουίσκι. Κρύβεσαι. Γιατί? Η προσωπική ερώτηση την αφόπλησε. Άνθρωποι σαν εμένα γεννιούνται για να εργάζονται, κύριε Έκτορα. Όχι για να ονειρεύονται πολύ ψηλά. Άνθρωποι σαν εσένα. Πήρε μια γουλιά τα μάτια του να μην αφήνουν ποτέ το πρόσωπό της. Εννοείται φτωχοί άνθρωποι. Η Ιακωβίνα άκαμπτη. Με όλο το σεβασμό, κύριε, δεν έχετε ιδέα ποια είναι η πραγματικότητά μου. Τότε πες μου. Για μια στιγμή δίστασε. Αλλά υπήρχε κάτι στη φωνή του. Μια γνήσια περιέργεια που την έκανε να χαμηλώσει τις άμυνες της. Η μητέρα μου είναι άρρωστη. Χρειάζεται ακριβά φάρμακα, θεραπείες, που το εσύ δεν καλύπτει πλήρως. Ο μικρότερος αδερφός μου είναι στην τελευταία τάξη του λυκείου. Ονειρεύεται να πάει στο πανεπιστήμιο. Έχω ξαδέρφια που μερικές φορές χρειάζονται βοήθεια. Τα χρήματα που κερδίζω εδώ συντηρούν 6 άτομα στα Γιάννενα. Ο Έκτορας απορρόφησε κάθε λέξη. Και εσύ? Τι θέλει η Ιακωβίνα για τον εαυτό της? Η ερώτηση την χτύπησε σαν γροθιά. Κανείς δεν είχε ρωτήσει ποτέ αυτό. Εγώ... Δεν έχει σημασία τι θέλω. Έχει σημασία για μένα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν φορτωμένη με ηλεκτρισμό. Η Ιακωβίνα ένιωσε κάτι να αλλάζει στον αέρα ανάμεσά τους. Μια ένταση που δεν μπορούσε να ονομάσει. Ο Έκτορας την κοιτούσε με έναν τρόπο που την έκανε να αισθάνεται εκτεθειμένη. Σαν να έβλεπε μέσα από τα στρώματα προστασίας που είχε χτίσει. «Γιατί με ρωτάτε αυτό?» ψιθύρισε. Ο Έκτορας έβαλε το ποτήρι πάνω στο τραπέζι με περισσότερη δύναμη από τι ήταν απαραίτητο. Επειδή σε 3 χρόνια που σε παρατηρώ, συνειδητοποίησα ότι είσαι ο μόνος πραγματικός άνθρωπος σε αυτό το σπίτι. Ο μόνος που δεν θέλει τίποτα από μένα πέρα από την ευκαιρία να εργαστεί έντιμα. Με παρατηρείτε? Η ερώτηση βγήκε πριν προλάβει να λογοκρίνει τον εαυτό της. Ο Έκτορας γέλασε χαμηλά, ένας ήχος χωρίς χιούμορ. Περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Πλησίασε ξανά και αυτή τη φορά η Ιακωβίνα δεν μπόρεσε να αποφύγει το ανδρικό άρωμα, τη μαγνητική παρουσία του. Με ιντριγκάρισε η Ιακωβίνα. Η σιωπηλή σου δύναμη, η αξιοπρέπειά σου, ακόμη και όταν κανείς δεν κοιτάζει. Φροντίζεις τα λουλούδια σαν να ήταν κόρες σου, χαμογελάς τα πουλιά, αφήνεις ενθαρρυντικά σημειώματα στους άλλους υπαλλήλους. Είναι σαν να φέρνεις ζωή σε αυτό το νεκρό σπίτι. Η Ιακωβίνα σηκώθηκε απότομα, τρομαγμένη από την οικειότητα της εξομολόγησης. «Κύριε Έκτορα, νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να ακούω αυτά. Γιατί όχι?» Μπλόκαρε το πέρασμά της προς την πόρτα. «Επειδή είμαι το αφεντικό σου. Επειδή είμαι πλούσιος και εσύ φτωχή. Επειδή η κοινωνία λέει ότι άνθρωποι σαν εμάς δεν θα έπρεπε να συνδεθούν ακριβώς για αυτό». Ξέσπασε, εκπλήσοντας και τους δύο με την ένταση. «Ζείτε σε έναν κόσμο όπου μπορείτε να έχετε ό,τι θέλετε. Ζω σε έναν κόσμο όπου ξέρω τη θέση μου. Αυτή η συζήτηση, αυτό που συμβαίνει, μπορεί να καταλήξει άσχημα μόνο για μένα». Ο Έκτορας σιώπησε για μια στιγμή. Όταν μίλησε η φωνή του ήταν χαμηλότερη, πιο επικίνδυνη. «Και αν έλεγα ότι δεν με νοιάζει τι σκέφτεται η κοινωνία, θα έλεγα ότι δεν έχετε σκεφτεί τις συνέπειες». Η Ιακωβίνα πήρε μια βαθιά ανάσα, ανακτώντας την ψυχραιμία της. «Μπορώ να επιστρέψω στη δουλειά, κύριε Έκτορα?» Για μια στιγμή σκέφτηκε ότι θα την εμπόδιζε. Αλλά τότε ο Έκτορας απομακρύνθηκε, επιστρέφοντας πίσω από το τραπέζι. «Φυσικά, αλλά πριν...» Άνοιξε ένα σιρτάρι και έβγαλε έναν χοντρό φάκελο. «Αυτό είναι για εσάς». Η Ιακωβίνα κοίταξε το φάκελο με δυσπιστία. «Le que sais-je mal?»
Τι είναι? Ένα δώρο ή μάλλον μια αναγνώριση για την υποδειγματική σας εργασία. Δεν κινήθηκε να το πάρει. Τι είδους αναγνώριση? Μια εβδομάδα στο Resort Καστελάνη στη Μύκονο, όλα πληρωμένα. Μια ευκαιρία να ξεκουραστείτε, να διασκεδάσετε, να δείτε πώς είναι να ζείτε, χωρίς να ανησυχείτε για τίποτα, για λίγες μέρες. Η Ιακωβίνα τον κοίταξε σαν να είχε τρελαθεί. «Κύριε Έκτορα, δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό». «Γιατί όχι?» «Επειδή...» Έψαξε για τις λέξεις. «Επειδή άνθρωποι σαν εμένα δεν πηγαίνουν σε πολυτελή θέρετρα. Επειδή δεν έχω κατάλληλα ρούχα. Επειδή δεν ξέρω πώς να συμπεριφερθώ σε αυτό το περιβάλλον. Επειδή φοβάσαι να ανακαλύψεις ότι σου αξίζουν καλύτερα πράγματα από το να κρύβεσαι στα παρασκήνια». Η παρατήρηση τη χτύπησε κατευθείαν. Ο Έκτορας συνέχισε, η φωνή του αποκτούσε πειθόμ. «Μια εβδομάδα, Ιακωβίνα. Μια εβδομάδα για να ανακαλύψεις ποια είσαι όταν δεν φροντίζεις τους πάντες, όταν δεν γίνεσαι αόρατη», θεώρησε το πείραμα. Και ποιος θα ήταν ο σκοπός αυτού του πειράματος? Τα μάτια του έλαμψαν με κάτι που δεν μπόρεσε να αναγνωρίσει. «Να ανακαλύψω αν οι υποψίες μου για εσένα είναι σωστές». «Τι υποψίες?» «Ότι πίσω από αυτή την πρόσωψη ταπεινοφροσύνης υπάρχει μια εξαιρετική γυναίκα που πεθαίνει να βγει». Η Ιακωβίνα ένιωσε το έδαφος να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Υπήρχε κάτι στη φωνή του, στον τρόπο που την κοιτούσε, που υποδήλωνε ότι αυτό το δώρο δεν ήταν απλώς γενεοδωρία. Ήταν κάτι πιο προσωπικό, πιο επικίνδυνο. «Πρέπει να το σκεφτώ», είπε τελικά. «Έχεις μέχρι αύριο για να αποφασίσεις». Το αεροπλάνο φεύγει την Παρασκευή το πρωί. Ο Έκτορας κοίταξε ξανά έξω από το παράθυρο. «Η ένα τελευταίο πράγμα, Ιακωβίνα. Θα είμαι στο θέρετρο την ίδια εβδομάδα. Επαγγελματικές υποχρεώσεις. Ελπίζω αυτό να μην σε κάνει να τα παρατήσεις». Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. «Θα είστε εκεί. Θα είναι πρόβλημα». Η Ιακωβίνα τον μελέτησε για μια στιγμή. Υπήρχε κάτι που δεν έλεγε, μια κρυφή ατζέντα πίσω από αυτά τα χρυσά μάτια. Αλλά υπήρχε και μια ευαλωτότητα εκεί. Ένας μοναχικός άνδρας που προσέφερε κάτι που ίσως και ο ίδιος δεν καταλάβαινε πλήρως. «Δεν ξέρω», απάντησε ειλικρινά. «Ίσως είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της ζωής μου». Και βγήκε από τη βιβλιοθήκη χωρίς να πάρει τον φάκελο, αφήνοντας τον Έκτορα μόνο με τις σκέψεις του και με τη βεβαιότητα ότι είχε θέσει σε κίνηση κάτι που δεν μπορούσε να ελέγξει. Η Ιακωβίνα πέρασε όλη τη νύχτα κοιτάζοντας το φάκελο πάνω στη συρταριέρα. Η Κωνσταντίνα είχε προσπαθήσει να την πείσει, λέγοντας ότι ήταν μια μοναδική ευκαιρία, ότι άξιζε να ξεκουραστεί μετά από χρόνια θυσίας για την οικογένεια. Αλλά αυτό που την τρόμαζε περισσότερο δεν ήταν η πολυτέλεια του θέρετρου. Ήταν η προοπτική να περάσει μια εβδομάδα στο ίδιο μέρος με τον Έκτορα Καστελάνη. Το επόμενο πρωί χτύπησε ξανά την πόρτα της βιβλιοθήκης. Ήταν στο τηλέφωνο χειρονομώντας ενώ μιλούσε άπτεστα αγγλικά με κάποιον στο Λονδίνο. Όταν την είδε έκλεισε τη γραμμή γρήγορα. «Αποφάσισες?» ρώτησε σαν να μην είχε κοιμηθεί σκεπτόμενος την απάντησή της. «Θα το δεχτώ», είπε η Ιακωβίνα, «αλλά με όρους». Ο Έκτορας σήκωσε το φρύδι. «Όρους? Αυτό δεν αλλάζει τίποτα μεταξύ μας. Όταν επιστρέψουμε, εγώ θα συνεχίσω να είμαι υπάλληλός σας και εσείς θα συνεχίσετε να είστε το αφεντικό μου. Τίποτα άλλο». «Φυσικά», συμφώνησε πολύ γρήγορα. «Τίποτα άλλο». Αλλά και οι δύο ήξεραν ότι έλεγε ψέματα. Μα το Resort Καστελάνη στη Μύκονο ήταν ένας παράδεισος που έμοιαζε να έχει βγει από περιοδικό. Μπαγκαλόου από ξύλο και γυαλί απλώνονταν σε μια έκταση μπροστά στη θάλασσα, συνδεδεμένα με μονοπάτια γεμάτα λουλούδια. Η Ιακωβίνα σώπασε στο αυτοκίνητο που την παρέλαβε από το αεροδρόμιο, παρατηρώντας από το παράθυρο έναν κόσμο που ποτέ δεν φανταζόταν ότι ανήκει σε αυτήν. Το μπαγκαλόου της ήταν μεγαλύτερο από το οικογενειακό σπίτι στα Γιάννενα. Είχε μια ιδιωτική βεράντα με αιώρα, τζακούζι στη σουίτα και μια ντουλάπα γεμάτη ρούχα στο μέγεθός της, με ταξωτά φορέματα, μαγιό επώνυμα, παπούτσια που κόστιζαν περισσότερο από τον μηνιαίο μισθό της. Μια κάρτα που ήταν προσαρτημένη έγραφε «Για να μπορέσεις να είσαι αυτό που πραγματικά είσαι». Την πρώτη νύχτα δείπνησε στο δωμάτιο, πολύ φοβισμένη για να εμφανιστεί στο κεντρικό εστιατόριο. Αλλά τη δεύτερη, η περιέργεια και μια παρόρμηση
που δεν μπορούσε να εξηγήσει την έκαναν να διαλέξει ένα απλό μπλε σκούρο φόρεμα και να κατέβει στο μπαρ της παραλίας. Το μέρος έσφιζε από εκλεπτισμένους επισκέπτες, επιχειρηματίες, διακριτικές διασημότητες, Ευρωπαίοι κοσμικοί. Η Ιακωβίνα κάθισε σε μια γωνιά, παρήγγειλε ένα ποτό που δεν ήξερε να προφέρει σωστά και παρακολούθησε έναν κόσμο στον οποίο ποτέ δεν είχε ανήκει. «Μπορώ να καθίσω μαζί σου?» Γύρισε και βρήκε τον Έκτορα να στέκεται δίπλα στο τραπέζι. Όχι το επίσημο αφεντικό με το σκούρο κοστούμι, αλλά ένας άνδρας με λευκό πουκάμισο ελαφρώς ανοιχτό, τα μαλλιά ελαφρώς ατιμέλητα από τον θαλασσινό αέρα. Έμοιαζε νεότερος, λιγότερο ελεγχόμενος. «Είμαστε σε ελεύθερη χώρα», απάντησε, προσπαθώντας να φανεί αδιάφορη. Κάθισε, παρήγγειλε ένα ουίσκι και έμειναν σιωπηλοί για λίγες στιγμές, ακούγοντας τα κύματα να σπάνε στην παραλία. «Πώς είναι?» ρώτησε τελικά. «Σουρεαλιστικό». Η Ιακωβίνα πήρε μια γουλιά από το ποτό. «Αισθάνομαι σαν να υποδίωμαι έναν ρόλο σε ένα θεατρικό έργο». «Και ποιος θα ήταν αυτός ο ρόλος?» «Μια γυναίκα που ανήκει σε αυτόν τον κόσμο». Ο Έκτορας την μελέτησε. «Ίσως να ανήκεις περισσότερο από όσο φαντάζεσαι». «Αμφιβάλλω», γέλασε χαμηλά. «Ο σερβιτόρος με κοίταξε σαν να ήμουν εξωγήινη όταν παρήγγειλα το ποτό. Σαφώς δεν γεννήθηκα για αυτό». «Γιατί γεννήθηκες?» Ο Έκτορας έγειρε προς τα εμπρός. «Μιλάς καλά, συμπεριφέρεσαι με φυσική κομψότητα, έχεις μόρφωση». «Από πού προέρχεται όλο αυτό?» Η Ιακωβίνα άκαμπτη ανεπαίσθητα. «Τι εννοείται?» «Η Κωνσταντίνα μου είπε ότι βοηθάς το γιο της με τα αγγλικά, ότι διορθώνεις τη γραμματική των άλλων υπαλλήλων, ότι μερικές φορές σε βρίσκει να διαβάζεις βιβλία από τη βιβλιοθήκη μου». Τα μάτια του στένεψαν. «Ποια είσαι πραγματικά, η Ιακωβίνα?» Για μια στιγμή σκέφτηκε να πει ψέματα. Αλλά το ποτό, το περιβάλλον και κάτι στη φωνή του την αφόπλησαν. «Ήμουν διαφορετική». «Πώς έτσι?» Η Ιακωβίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Έκανα 2 χρόνια φιλολογίας στο Απεθέα. Είχα πλήρη υποτροφία, εξαιρετικούς βαθμούς. Ήθελα να γίνω καθηγήτρια, ίσως συγγραφέας», σταμάτησε σαν οι λέξεις να πονούσαν. «Ονειρευόμουν να γράψω βιβλία, να ταξιδέψω στον κόσμο διδάσκοντας ελληνικά σε ξένους. Τι συνέβη?» «Η μητέρα μου αρρώστησε στα μέσα του 3ου έτους. Καρκίνος. Χρειαζόταν επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Ακριβές θεραπείες που το εσύ δεν κάλυπτε πλήρως». Η Ιακωβίνα έστριψε το απλό δαχτυλίδι στο μικρό της δάχτυλο. «Έκλεισα τη σχολή για να δουλέψω». «Προσωρινά νόμιζα». «Αυτό ήταν πριν από 6 χρόνια». Ο Έκτορας απορρόφησε την πληροφορία σιωπηλά. Εξηγούσε τόσα πολλά. Την όρθια στάση, το προσεκτικό λεξιλόγιο, τον τρόπο που οργάνωνε τα βιβλία της βιβλιοθήκης, ανασυγγραφέα και όχι μόνο αναμέγεθος. «Γιατί δεν επέστρεψες ποτέ στις σπουδές σου?» «Επειδή η πραγματική ζωή δεν περιμένει τα όνειρά μας». Η Ιακωβίνα τον κοίταξε. «Όταν έχεις 6 άτομα να εξαρτώνται από τον μισθό σου, δεν υπάρχει χώρος για πολυτέλειες όπως η πανεπιστημιακή εκπαίδευση». Η εκπαίδευση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι όταν πρέπει να επιλέξεις ανάμεσα σε πτυχίο και φάρμακο για τη μητέρα σου. Ο Έκτορας σώπασε για μια στιγμή. Όταν μίλησε, η φωνή του είχε μια απαλότητα που δεν είχε ακούσει ποτέ. «Θυσιάστηκες για την οικογένεια. Είναι αξιοθαύμαστο». «Δεν είναι αξιοθαύμαστο. Είναι απαραίτητο». Η Ιακωβίνα τελείωσε το ποτό με μια γουλιά. «Αλλά μερικές φορές, σε νύχτες σαν αυτή, αναρωτιέμαι ποια θα ήμουν αν είχα κάνει διαφορετικές επιλογές. Και ποια θα ήσουνα». Χαμογέλασε. Και για πρώτη φορά είδε μια λάμψη της γυναίκας που είχε υπάρξει, σίγουρη, ονειροπόλα, ζωντανή. Ίσως μια καθηγήτρια που έγραφε στον ελεύθερο χρόνο της. Ίσως κάποια που ταξίδευε στον κόσμο συλλέγοντας ιστορίες. Ίσως, σταμάτησε κοκκινίζοντας. «Ίσως τι?» «Ίσως κάποια αρκετά θαραλέα για να καθίσει στο τραπέζι του ιδιοκτήτη, του θέρετρου και να μην αισθάνεται απατεώνας». Ο Έκτορας άπλωσε το χέρι του πάνω από το τραπέζι, καλύπτοντας το δικό της. Η επαφή ήταν ηλεκτρική. «Δεν είσαι απατεώνας, Ιακωβίνα. Είσαι το πιο αληθινό άτομο που έχω γνωρίσει ποτέ. Μην το λες αυτό». Προσπάθησε να αποσύρει το χέρι της, αλλά αυτός την κράτησε σφιχτά. «Γιατί όχι?» «Επειδή με κάνει να θυμάμαι όνειρα που δεν μπορώ να έχω. Και αν έλεγα ότι μπορείς να έχεις όποιο όνειρο θέλεις». Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα που αρνήθηκε να αφήσει να πέσουν. «Τότε θα έλεγα ότι δεν καταλαβαίνετε πώς λειτουργεί ο κόσμος για ανθρώπους σαν εμένα. Ίσως είναι ώρα να σου δείξω πόσο
κόσμος μπορεί να λειτουργήσει διαφορετικά. Εκείνη τη στιγμή, με το χέρι του πάνω στο δικό της, τον ήχο της θάλασσας στο βάθος και τα αστέρια να καθρεφτίζονται στο νερό, η Ιακωβίνα ένιωσε κάτι μέσα της να σπάει. Ένα φράγμα που είχε χτίσει προσεκτικά για να προστατεύσει την καρδιά της από τις αδυναμίες της ζωής. «Κύριε Έκτορα», άρχισε. «Έκτορα, μόνο Έκτορα». «Έκτορα», διόρθωσε και το όνομα ακούστηκε πολύ οικείο στη γλώσσα της. «Ή τι συμβαίνει μεταξύ μας?» Εκείνος έπλεξε τα δάχτυλά του με τα δικά της και η απάντησή της ήταν σχεδόν ένας ψίθυρος. Κάτι που μάλλον θα έπρεπε να με τρομάζει περισσότερο από όσο με τρομάζει. Και γιατί δεν σε τρομάζει? Επειδή για πρώτη φορά μετά από 5 χρόνια αισθάνομαι ζωντανή. Η εξομολόγηση έμεινε να αιωρείται ανάμεσά τους, βαριά από συνέπειες. Η Ιακωβίνα κοίταξε τα πλεγμένα χέρια, τα δικά της σκληραγωγημένα από τη δουλειά, τα δικά του απαλά αλλά δυνατά, και ήξερε ότι βρισκόταν στο χείλος ενός γκρεμού. «Αυτό είναι επικίνδυνο», ψιθύρισε. «Το ξέρω. Μπορεί να καταστρέψει τα πάντα. Το ξέρω. Τότε γιατί δεν σταματάμε?» Ο Έκτορας χαμογέλασε και υπήρχε κάτι άγριο σε αυτό το χαμόγελο. Κάτι που ερχόταν σε πλήρη αντίθεση με τον ελεγχόμενο άνδρα που γνώριζε. «Επειδή ίσως είναι πολύ αργά για να σταματήσουμε». Και όταν σήκωσε το χέρι της στα χείλη του, φιλύνοντας απαλά τους κόμπους των δαχτύλων της, η Ιακωβίνα ήξερε ότι είχε δίκιο. Ήταν πολύ αργά για να σταματήσει οτιδήποτε συνέβαινε μεταξύ τους. Την τρίτη μέρα, το θέρετρο διοργάνωσε τη διάσημη τροπική βραδιά, ένα πάρτι στην παραλία με ζωντανή μουσική, εξωτικά ποτά και χορό μέχρι την αυγή. Η Ιακωβίνα είχε περάσει όλη την ημέρα συζητώντας αν θα έπρεπε να παραστεί. Η ανάμνηση του χεριού του Έκτορα πάνω στο δικό της, των πλεγμένων δαχτύλων και του έντονου βλέμματος, την ανησυχούσε από την προηγούμενη νύχτα. Η Κωνσταντίνα είχε τηλεφωνήσει το πρωί, ενθουσιασμένη με τις φωτογραφίες που είχε στείλει η Ιακωβίνα. «Κορίτσι μου, είσαι λαμπερή. Απόλαυσε κάθε δευτερόλεπτο. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να μην χορεύουμε όταν έχουμε την ευκαιρία». Σκεπτόμενη τα λόγια της οικονόμου, η Ιακωβίνα επέλεξε ένα κόκκινο φόρεμα από την ντουλάπα, ντεκολτέ χωρίς να είναι χυδαίο, που τόνιζε τη μέση της και έκανε το δέρμα της να λάμπει. Έλυσε τα μαλλιά της για πρώτη φορά μετά από χρόνια, αφήνοντάς τα να πέσουν σε φυσικές μπούκλες στους ώμους της. Όταν κοίταξε στον καθρέφτη, είδε μια ξένη, μια γυναίκα σίγουρη, αισθησιακή, ελεύθερη. Το πάρτι βρισκόταν στο αποκορύφωμά του όταν κατέβηκε στην παραλία. Δάδες φώτιζαν τη λευκή άμμο, ζευγάρια χόρευαν ξυπόλυτα και ο αέρας μύριζε αλάτι και γιασεμί. Για πρώτη φορά από τότε που είχε φτάσει, η Ιακωβίνα επέτρεψε στον εαυτό της να χαλαρώσει εντελώς. «Μπορώ να προσφέρω ένα ποτό στην πιο όμορφη κυρία του πάρτι». Γύρισε και βρήκε έναν μελαχρινό άνδρα γύρω στα 35, με γοητευτικό χαμόγελο και κριτική προφορά. Συστήθηκε ως Μανώλης, μηχανικός πολιτικός σε διακοπές στην Κρήτη. «Είμαι η Ιακωβίνα», απάντησε δεχόμενη το ρακί που της πρόσφερε. «Η Ιακωβίνα», επανέλαβε σαν να δοκίμαζε τον ήχο. «Δεν μπορώ να προσδιορίσω την προφορά σου». «Από πού είσαι?» «Από τα Γιάννενα, Αγιανιώτισσα». «Αυτό εξηγεί την μόρφωση και τη φυσική ομορφιά». Η Ιακωβίνα γέλασε, νιώθοντας ανάλαφρη για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδες. Ο Μανώλης ήταν αστείος, έξυπνος και δεν έκανε δύσκολες ερωτήσεις για τη ζωή της. Όταν το συγκρότημα άρχισε να παίζει ένα κριτικό συρτό, άπλωσε το χέρι. «Χορεύεις μαζί μου?» Δίστασε για ένα δευτερόλεπτο πριν δεχτεί. Στην ζεστή άμμο, στην αγκαλιά ενός γοητευτικού ξένου, η Ιακωβίνα επέτρεψε στον εαυτό της να είναι απλώς μία γυναίκα που διασκέδαζε. Γέλασαν, συνομίλησαν, χόρεψαν μέχρι να πονέσουν τα πόδια τους. Ο Μανώλης την έκανε να αισθάνεται φυσιολογική, σαν να ανήκει σε αυτόν τον κόσμο των ανέμελων ανθρώπων. «Έχεις φίλο?» ρώτησε κατά τη διάρκεια ενός πιο αργού τραγουδιού, φέρνοντάς την πιο κοντά στο στήθος του. «Είναι περίπλοκο», απάντησε ειλικρινά. «Περίπλοκο πώς?» Πριν προλάβει να απαντήσει, μια βαθιά φωνή έκοψε τη μουσική πίσω τους. Η Ιακωβίνα γύρισε και βρήκε τον Έκτορα να στέκεται στην άμμο, φορώντας ένα σκούρο κοστούμι εντελώς εκτός τόπου στο casual party. Τα χρυσά μάτια του έλαμπαν με κάτι άγριο, επικίνδυνο. Τα χέρια ήταν σφιγμένα σε γροθιές στο πλάι του σώματος. «Κύριε Έκτορα», είπε προσπαθώντας να ακουστεί αδιάφορη, αλλά η φωνή της βγήκε τρεμάμενη.
Ο Μανώλης κοίταξε ανάμεσα στους δύο, κατανοώντας σαφώς την ένταση. «Φίλος σου?» ρώτησε χαμηλόφωνα. «Το αφεντικό μου», ψιθύρισε η Ιακωβίνα. «Πρέπει να μιλήσουμε», είπε ο Έκτορας, αγνοώντας εντελώς τον Μανώλη. «Διασκεδάζω τώρα», απάντησε εκπλήσοντας τον εαυτό της με τη σταθερότητα. «Μπορεί να περιμένει». Τα μάτια του Έκτορα σκοτίνιασαν. «Όχι». Ο Μανώλης έκανε ένα βήμα μπροστά, ενστικτωδώς προστατευτικός. «Άκου, φίλε. Η κοπέλα είπε ότι είναι απασχολημένη. Και εγώ είπα ότι πρέπει να μιλήσουμε. Τώρα». Ο Έκτορας πλησίασε και υπήρχε κάτι ζωώδες στις κινήσεις του, σαν αρπακτικό που σηματοδοτούσε την περιοχή του. Η Ιακωβίνα ένιωσε τον αέρα να θερμαίνεται ανάμεσα στους δύο άνδρες. «Μανώλη, σε ευχαριστώ για την υπέροχη βραδιά, αλλά νομίζω ότι καλύτερα να πάω». «Είσαι σίγουρη?» Ο Μανώλης κοίταξε τον Έκτορα με δυσπιστία. «Αν χρειαστείς τίποτα, είμαι στο Μπαγκαλόου 17. Όταν ο Μανώλης απομακρύνθηκε, ο Έκτορας άρπαξε το χέρι της Ιακωβίνας με περισσότερη δύναμη από όσο ήταν απαραίτητο. «Πάμε». «Άφησέ με», σφύριξε. «Με πονάς». Την άφησε αμέσως, αλλά συνέχισε να περπατά προς το μονοπάτι που οδηγούσε στα Μπαγκαλόου. Η Ιακωβίνα τον ακολούθησε, ένα μέρος της έξαλλο, ένα μέρος της περίεργο για το τι είχε προκαλέσει αυτή την αντίδραση. Σταμάτησαν σε μια απομονωμένη περιοχή ανάμεσα σε δύο μονοπάτια, φωτισμένη μόνο από το φως του φεγγαριού. Ο Έκτορας γύρισε προς αυτήν και η έκφραση στο πρόσωπό του την έκανε να κάνει ένα βήμα πίσω. «Τι στο διάολο ήταν αυτό?» ξέσπασε. Η Ιακωβίνα ανοιγόκλεισε τα μάτια, σοκαρισμένη από τη βομολοχία. «Τι εννοείς?» Χορεύοντας με αυτόν τον ηλίθιο, αφήνοντας τον να σε αγγίζει, χαμογελώντας του σαν τι, Έκτορα?» διέκοψε, ανεβάζοντας και τον δικό της θυμό. «Σαν να ήμουν μια φυσιολογική γυναίκα που διασκέδαζε σε ένα πάρτι». «Δεν είσαι μια φυσιολογική γυναίκα. Είσαι...» Σταμάτησε, περνώντας τα χέρια του μέσα από τα μαλλιά του. «Είμαι τι?» «Η ιδιοκτησία σου. Η υπάλληλός σου που δεν έχει δικαίωμα να διασκεδάσει». «Είσαι δική μου». Οι λέξεις βγήκαν με μια ένταση που σόκαρε και τους δύο. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Η Ιακωβίνα τον κοίταξε, βλέποντας για πρώτη φορά τον άνδρα πίσω από τη μάσκα του ελέγχου, έναν άνδρα που κατατρογόταν από ζήλια, από κτητικότητα, από κάτι πιο βαθύ και τρομακτικό. «Δική σου», ψιθύρισε. «Δεν είμαι ιδιοκτησία κανενός». Ο Έκτορας πλησίασε και μπορούσε να δει τη σύγκρουση στα μάτια του. «Το ξέρω. Γαμώτο, το ξέρω αυτό. Αλλά όταν σε είδα στην αγκαλιά του να γελάς, να σε αγγίζει άλλος άνδρας», έκλεισε τα μάτια, σαν η μνήμη να προκαλούσε σωματικό πόνο. «Ένιωσα σαν να μου έβγαζαν την καρδιά». «Έκτορα, σε παρατηρώ εδώ και μήνες», εξομολογήθηκε, οι λέξεις να βγαίνουν σαν χήμαρος. «Δημιουργώ δικαιολογίες για να δουλέψω στο σπίτι μόνο και μόνο για να σε βλέπω να περνάς από τους διαδρόμους. Απομνημονεύω τη ρουτίνα σου, το χαμόγελό σου, τον τρόπο που τραγουδάς σιγανά ενώ δουλεύεις. Και δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί». Η Ιακωβίνα ένιωσε τον κόσμο να γέρνει. «Και καταλαβαίνεις τώρα. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου». Η εξομολόγηση βγήκε ομή απελπισμένη. Χαμένος εντελώς, αμετάκλητα ερωτευμένος. «Και όταν σε είδα μαζί του, συνειδητοποίησα ότι θα προτιμούσα να πεθάνω παρά να σε δω στην αγκαλιά άλλου άνδρα». Τα δάκρυα που είχε κρατήσει για μέρες τελικά κύλησαν. «Δεν μπορείς να το λες αυτό». «Γιατί όχι?» «Είναι η αλήθεια. Επειδή είσαι ο Έκτορας Καστελάνης, δισεκατομμυριούχος ιδιοκτήτης μιας αυτοκρατορίας, ο άνδρας που μπορεί να έχει όποια γυναίκα θέλει». Λύγησε. «Και εγώ είμαι η υπηρέτρια που έφερες εδώ από Ήκτο». «Ήκτο?» Γέλασε πικρά. «Νομίζεις ότι ήταν Ήκτος?» «Τάμπα σε έφερα εδώ, γιατί δεν άντεχα άλλο να προσποιούμε ότι ήσουν απλώς μια ακόμη υπάλληλος. Επειδή χρειαζόμουν να σε δω έξω από αυτή τη στολή, μακριά από αυτό το σπίτι, να είσαι ο εαυτός σου». Κράτησε το πρόσωπό της ανάμεσα στα χέρια του. «Σε έφερα εδώ γιατί είμαι απελπιστικά ερωτευμένος και ήθελα μια ευκαιρία να σου δείξω ποια είσαι πραγματικά. Και ποια είμαι εγώ, η πιο εξαιρετική γυναίκα που έχω γνωρίσει ποτέ. Η γυναίκα που με κάνει να θέλω να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Η γυναίκα για την οποία θα έχανα τα πάντα χωρίς δεύτερη σκέψη». Πριν προλάβει να απαντήσει, ο Έκτορας τη φίλησε. Δεν ήταν τρυφερό ή διστακτικό. Ήταν ένα φιλί φορτωμένο με μήνες καταπιεσμένης επιθυμίας, με ζήλια, με απελπισμένο έρωτα,
Η Ιακωβίνα έλειωσε πάνω του, οι δικές της άμυνες γκρεμίστηκαν εντελώς. Όταν χώρισαν και οι δύο λαχάνιαζαν. «Αυτό θα καταστρέψει τα πάντα», ψιθύρισε στα χείλη του. «Έχει ήδη καταστρέψει», απάντησε. «Τη στιγμή που σε είδα σε εκείνο το πάρτι να γελάς στην αγκαλιά άλλου άνδρα, ο κόσμος μου κατέρευσε. Δεν υπάρχει επιστροφή τώρα, Ιακωβίνα, για κανέναν από τους δύο μας». Και ενώ τη φιλούσε ξανά, πιο αργά αυτή τη φορά, σαν να ήθελε να απομνημονεύσει κάθε δευτερόλεπτο, και οι δύο ήξεραν ότι είχαν διασχίσει μια γραμμή από την οποία δεν μπορούσαν να επιστρέψουν. Οι συνέπειες θα έρθουν, σκάνδαλο, κρίσεις, η καταστροφή όλων όσων γνώριζαν. Αλλά εκείνη τη στιγμή, κάτω από την Πανσέλινο της Μυκόνου, τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Αυτό που είχε σημασία ήταν ότι ο Έκτορας Καστελάνης είχε ομολογήσει ότι την αγαπά. Και η Ιακωβίνα Ράπτη, για πρώτη φορά στη ζωή της, είχε επιτρέψει στον εαυτό της να πιστέψει ότι άξιζε να αγαπηθεί από κάποιον σαν αυτόν. Οι 3 εναπομείνασες μέρες στη Μύκονο πέρασαν σαν ένα πυρετώδες όνειρο. Ο Έκτορας ακύρωσε όλες τις επαγγελματικές συναντήσεις, κάτι που δεν είχε κάνει ποτέ σε 20 χρόνια καριέρας. Περπάτησαν στην παραλία την Αυγή, δείπνησαν σε ρομαντικά εστιατόρια, μίλησαν για βιβλία, όνειρα και φόβους μέχρι αργά. Η Ιακωβίνα ανακάλυψε έναν Έκτορα που κανείς δεν γνώριζε, ευάλωτο, αστείο, ικανό να γελάσει με τον εαυτό του. Εκείνος διηγήθηκε για τη μοναξιά του να μεγαλώνει ως μοναχοπέδι εργασιομανών γονέων, για το πώς είχε χτίσει μια αυτοκρατορία για να αποδείξει την αξία του και κατέληξε να χάνεται στη διαδικασία. Εκείνη μίλησε για τα βιβλία που έγραφε κρυφά, φυλαγμένα σε ένα παλιό τετράδιο, για το όνειρο να δημοσιεύσει κάποτε τις ιστορίες της. «Δείξε μου τα», ζήτησε την τελευταία νύχτα, ξαπλωμένη στην αιώρα της βεράντας του μπαγκαλόου της. «Είναι απλώς μουτζούρες», διαμαρτυρήθηκε, αλλά τελικά έφερε το τετράδιο που πάντα κουβαλούσε στην τσάντα της. Ο Έκτορας διάβασε σιωπηλά για σχεδόν 1 ώρα, γυρίζοντας τις σελίδες με προσεκτικό σεβασμό. «Η Ιακωβίνα», είπε τελικά, «αυτό είναι εξαιρετικό. Έχεις αληθινό ταλέντο. Μην υπερβάλλεις, μιλάω σοβαρά. Αυτές οι ιστορίες έχουν ψυχή, πραγματικό συναίσθημα. Πρέπει να το δημοσιεύσεις αυτό. Με τι λεφτά, με τι χρόνο?» «Με εμένα», είπε απλά. «Μπορώ να σε βοηθήσω. Μπορούμε να βρούμε έναν εκδότη, να επενδύσουμε στην καριέρα σου». «Έκτορα, όχι». Η Ιακωβίνα έκλεισε το τετράδιο. «Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό». «Γιατί όχι?» «Επειδή τότε θα γινόμουν η συντηρούμενή σου. Και αυτό θα σκότωνε οτιδήποτε αληθινό υπάρχει μεταξύ μας». Ήταν ο πρώτος τους καυγάς, τεταμένος και οδυνηρός. Ο Έκτορας δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί απέρριπτε βοήθεια που αυτός θα έδινε πρόθυμα. Η Ιακωβίνα δεν μπορούσε να εξηγήσει ότι η αποδοχή θα σήμαινε απώλεια της αξιοπρέπειάς της, της ανεξαρτησίας της. Τα βρήκαν το επόμενο πρωί στο αεροπλάνο της επιστροφής στην Αθήνα, αλλά κάτι είχε αλλάξει. Η πραγματικότητα άρχιζε να επιβάλλεται στον παράδεισο που είχαν δημιουργήσει. Επιστρέφοντας στην έπαυλη, προσπάθησαν να κρατήσουν τις προσποιήσεις. Η Ιακωβίνα επέστρεψε στην Κρίστολη, στα μαζεμένα μαλλιά, στην συνηθισμένη ρουτίνα. Ο Έκτορας επανήλθε στις συναντήσεις, στα επαγγελματικά ταξίδια, στην επίσημη στάση. Αλλά τα βλέμματα που αντάλλασαν στους διαδρόμους ήταν φορτωμένα με ηλεκτρισμό. Τα χέρια που αγγίζονταν σύντομα όταν εκείνη σέρβιρε τον καφέ περιείχαν σιωπηλές υποσχέσεις. Συναντιόνταν κρυφά στη βιβλιοθήκη μετά το ωράριο, στον κήπο κατά τη διάρκεια της αυγής, σε απομονωμένες γωνιές του σπιτιού, όπου κανείς δεν θα μπορούσε να τους δει. Κάθε φιλί ήταν κλεμμένο, κάθε λέξη ψιθυρισμένη με τον φόβο να μην ανακαλυφθούν. «Αυτό με σκοτώνει», ομολόγησε ο Έκτορας σε μία από αυτές τις αυγές, κρατώντας την στον τοίχο της αποθήκης. «Το να πρέπει να προσποιούμε ότι είσαι απλώς υπάλληλός μου όταν το μόνο που θέλω είναι να φωνάξω στον κόσμο ότι σε αγαπώ. Ξέρεις ότι δεν μπορούμε», ψιθύρισε η Ιακωβίνα. «Όχι ακόμη. Πρέπει να σκεφτώ πώς να το πω στην οικογένειά μου, πώς να αντιμετωπίσω τις συνέπειες». «Τι συνέπειες?» «Εγώ σε προστατεύω. Δεν μπορείς να με προστατεύσεις από τα πάντα, Έκτορα. Ούτε από όλους». Σαν τα λόγια της να ήταν προφητικά, την επόμενη εβδομάδα όλα άρχισαν να καταραίουν. Πρώτα ήταν η Κωνσταντίνα, η ηλικιωμένη οικονόμος, που γνώριζε τον Έκτορα από παιδί,
Πρόσεξε τις λεπτές αλλαγές. Πώς ρωτούσε για την Ιακωβίνα, πώς εκείνη χαμογελούσε περισσότερο, πώς και οι δύο φαίνονταν ανήσυχοι όταν ο άλλος ήταν κοντά. «Κορίτσι μου», φώναξε την Ιακωβίνα στην κουζίνα ένα πρωί, «πρέπει να μιλήσω μαζί σου». «Για τον κύριο». Η καρδιά της Ιακωβίνας χτύπησε δυνατά. «Τι έχει ο κύριος Έκτορας?» «Ξέρεις τι έχει». Τα έμπειρα μάτια της Κωνσταντίνας την μελέτησαν. Η ερώτηση είναι, έχεις σκεφτεί τις συνέπειες? Η Ιακωβίνα προσπάθησε να αρνηθεί, αλλά η μητρική έκφραση της οικονόμου την αφόπλησε. «Κωνσταντίνα, σας είδα. Τον τρόπο που σε κοιτάζει, πως νευριάζεις κοντά του. Δεν είμαι τυφλή, παιδί μου». Η γυναίκα αναστέναξε. «Και δεν είμαι η μόνη που το πρόσεξε». «Τι εννοείς?» Η Μάρθα, η νέα καθαρίστρια, κάνει ερωτήσεις. Σχόλια για το πώς τα πας καλά με το αφεντικό, για το ταξίδι στη Μύκονο. Έχει δηλητηριώδη γλώσσα και ζήλια στην καρδιά της. Ένα κρύο έτρεξε στη σπονδυλική στήλη της Ιακωβίνας. Μίλησε με κάποιον? Ακόμη όχι. Αλλά θα μιλήσει. Τέτοιοι άνθρωποι πάντα μιλάνε. Εκείνο το απόγευμα, σαν το σύμπαν να συνομωτούσε εναντίον τους, η Ισαβέλα Καστελάνη έφτασε απροσδόκητα στην έπαυλη. Η νεότερη αδερφή του Έκτορα, μια ισχυρή κοσμική και διαβόητη κουτσομπόλα, εμφανίστηκε για μια ευνηδιαστική επίσκεψη που προφανώς είχε δεύτερες προθέσεις. Η Ιακωβίνα την ήξερε μόνο οπτικά. Μια γυναίκα γύρω στα 40, ξανθιά πλατινέ, πάντα άψογα ντυμένη και με έναν αέρα ανωτερότητας που έκανε όλους τους υπαλλήλους να περπατούν στα δάχτυλα των ποδιών τους. «Έκτοράκι!» φώναξε μπαίνοντας στη βιβλιοθήκη χωρίς να χτυπήσει. «Μου έλειψε ο εργασιομανής αδερφός μου». Ο Έκτορας, που εξέταζε συμβάσεις, σήκωσε το βλέμμα ενοχλημένα. «Ισαβέλα, τι χαρά! Απροσδόκητη! Ήρθα να γνωρίσω τη νέα σου υπαλληλάκο», είπε, τα μάτια να λάμπουν πονηρά. «Αυτή που πήγε στη Μύκονο». «Πώς τη λένε?» «Η Ιακωβίνα. Το αίμα του Έκτορα πάγωσε». «Πώς το έμαθες αυτό?» «Α, αγαπημένε μου αδερφέ». Η Ισαβέλα έπεσε στην δερμάτινη πολυθρόνα, σταυρώνοντας τα πόδια της κομψά. «Τίποτα δεν συμβαίνει στην αυτοκρατορία σου χωρίς να το γνωρίζω. Ειδικά όταν περιλαμβάνει εσένα να κάνεις φιλανθρωπία με όμορφες υπαλλήλους. Δεν είναι δουλειά σου». «Φυσικά και είναι. Είσαι Καστελάνης. Η συμπεριφορά σου αντανακλάται στην οικογένεια, στις επιχειρήσεις, στη φήμη μας». Έγειρε προς τα εμπρός, η φωνή της να αποκτά δηλητήριο. «Φαντάσου μόνο αν ο τύπος ανακάλυπτε ότι ο Μεγιστάνας, Έκτορας Καστελάνης, παίζει παιχνίδια με πυγμαλίων με την υπηρέτρια». «Πρόσχε τα λόγια σου, Ισαβέλα». «Ή τι?» «Θα με απολύσεις». Γέλασε. «Άκουσε καλά, αδερφούλη. Ήδη κυκλοφορούν φήμες στους κύκλους μας. Οι άνθρωποι μιλάνε για το ότι πήγες μια υπάλληλο στο θέρετρο, για το πώς είσαι διαφορετικός τελευταία. Είναι θέμα χρόνου να συνδέσει κάποιος τα κομμάτια». Ο Έκτορας σηκώθηκε, τα χέρια του να τρέμουν από θυμό. «Και ήρθες εδώ γιατί? Να με εκβιάσεις?» «Ήρθα να σε προειδοποιήσω. Ως αδερφή που σε αγαπά». Η φωνή της έσταζε ψεύτικη ανησυχία. «Τελείωσε το τώρα πριν γίνει σκάνδαλο. Πλήρωσέ την για να σωπάσει. Δώσ' της μια χοντρή αποζημίωση και διώξ' τη. Απλό. Ποτέ. Τότε ετοιμάσου για τις συνέπειες». Η Ισαβέλα σηκώθηκε ισιώνοντας την φούστα της. «Επειδή αν το έμαθα εγώ θα το μάθουν και άλλοι και δεν θα είναι όλοι τόσο διακριτικοί όσο εγώ». Εκείνο το βράδυ ο Έκτορας είπε τα πάντα στην Ιακωβίνα. Εκείνη άκουσε τις ειδήσεις σιωπηλά, το πρόσωπό της να γίνεται όλο και πιο χλωμό. «Έχει δίκιο», είπε τελικά η Ιακωβίνα. «Αυτό θα γίνει σκάνδαλο». Και λοιπόν, στα διάλα τους όλους. «Δεν καταλαβαίνεις». Η Ιακωβίνα απομακρύνθηκε από αυτόν. «Όταν αυτό σκάσει και θα σκάσει, εκείνη που θα υποφέρει περισσότερο είμαι εγώ. Εγώ θα είμαι η συμφεροντολόγα, η οπορτουνίστρια που αποπλάνησε το εκατομμυριούχο αφεντικό. Εσύ θα είσαι απλώς ένας ακόμη πλούσιος άνδρας που μπλέχτηκε με την υπηρέτρια. Αυτό δεν είναι αλήθεια, έτσι? Θα το δει ο κόσμος». Δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό της. «Και η οικογένειά μου, η άρρωστη μητέρα μου, ο αδερφός μου στο σχολείο. Θα εκτεθούν, θα ταπεινωθούν. Οι άνθρωποι θα λένε ότι επωφελήθηκαν από την πορνεία μου. Η Ιακωβίνα όχι. Ίσως θα έπρεπε να σταματήσουμε. Πριν να είναι πολύ αργά. Είναι πολύ αργά από την πρώτη φορά που σε φίλησα». Ο Έκτορας την τράβηξε στην αγκαλιά του. «Δεν θα σε εγκαταλείψω. Δεν θα τους αφήσω να μας χωρίσουν». Αλλά ακόμη και ενώ την φιλούσε,
προσπαθώντας να διώξει τους φόβους της με το πάθος του, και οι δύο ήξεραν ότι οι δυνάμεις εναντίον τους κινητοποιούνταν. Η Ισαβέλα δεν ήταν το είδος της γυναίκας που έκανε άδειες απειλές. Αν είχε ανακαλύψει αυτή, θα το ανακάλυπταν και άλλοι. Και όταν συνέβαινε αυτό, η αγάπη τους θα δοκιμαζόταν με τρόπους που δεν μπορούσαν καν να φανταστούν. Το επόμενο πρωί η Μάρθα, η ζηλιάρα καθαρίστρια, έκανε μια ανώνυμη κλήση σε έναν κοινωνικό αρθρογράφο γνωστό για την καταστροφή φήμης. Η βόμβα ήταν έτοιμη να εκραγεί. Η βόμβα εξεράγει ένα πρωινό Τρίτης. Η Ιακωβίνα οργάνωνε τα λουλούδια του σαλονιού όταν η Κωνσταντίνα μπήκε τρέχοντας, το κινητό της να τρέμει στο γαντοφορεμένο χέρι της. «Θεέ μου, κορίτσι μου, Θεέ μου, Θεέ μου». «Τι έγινε, Κωνσταντίνα?» Η οικονόμος δεν μπορούσε να μιλήσει. Απλώς της έδωσε το τηλέφωνο, όπου η οθόνη έδειχνε την ιστοσελίδα ενός διάσημου κοινωνικού αρθρογράφου. Ο τίτλος με κεφαλαία γράμματα έκανε τον κόσμο της Ιακωβίνας να καταρρεύσει. Ο Μεγιστάνας Έκτορας Καστελάνης. Διατηρεί σχέση με οικιακή βοηθό, πολυτελές ταξίδι, ήταν δωρογιατή νερωμένη. Η κύρια φωτογραφία έδειχνε τους δύο να βγαίνουν από ένα εστιατόριο στη Μύκονο, τα χέρια πλεγμένα, τα πρόσωπα κοντά. Κάποιος τους είχε φωτογραφίσει χωρίς να το καταλάβουν. Ακολουθούσαν κι άλλες φωτογραφίες. Ο Έκτορας να φυλάει το μέτωπό της στην παραλία, εκείνη να γελάει στην αγκαλιά του κατά τη διάρκεια ενός ηλιοβασιλέματος και οι δύο να μπαίνουν στο μπαγκαλόου της στο σκοτάδι της νύχτας. Η Ιακωβίνα διάβασε το άρθρο με αυξανόμενο τρόμο. Κάθε λέξη ήταν δηλητηριώδης, κάθε παράγραφος μια μαχαιριά. Πηγές κοντά στην οικογένεια, Καστελάνη επιβεβαιώνουν ότι ο δισεκατομμυριούχος των 40 ετών διατηρεί μια στενή σχέση με την Ιακωβίνα Ράπτη, 28 ετών, οικιακή βοηθός στην έπαυλή του. Η σταχτοπούτα της Μυκόνου, όπως ήδη αποκαλείται στα κοινωνικά δίκτυα, δωρίστηκε ένα ταξίδι στο πολυτελές θέρετρο της οικογένειας, όπου το ζευγάρι δεν ανησύχησε να κρύψει το απαγορευμένο ειδήλιο. Γείτονες αναφέρουν ότι η νεαρή γυναίκα, που προέρχεται από μια ταπεινή οικογένεια από τα Γιάννενα, ήταν πάντα πολύ κοντά στο αφεντικό. Νόμιζε ότι ήταν ξεχωριστή, αποκαλύπτει ένας υπάλληλος που ζήτησε ανωνυμία. «Πάντα ήξερα ότι υπήρχε κάτι περίεργο σε αυτό το ταξίδι. Δεν δίνει μια υπηρέτρια δώρο 50.000 ευρώ από το αφεντικό της έτσι απλά». Το κινητό γλίστρισε από τα χέρια της Ιακωβίνας, συντρίβοντας το μαρμάρινο πάτωμα. Δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Οι τοίχοι της έπαυλης έμοιαζαν να κλείνουν γύρω της. «Ιακωβίνα!» Ο Έκτορας όρμησε στο δωμάτιο σαν τυφώνας, ακόμη με τις πιτζάμες του, τα μαλλιά αχτένιστα. «Το έμαθα. Οι σύμβουλοι μου με ξύπνησαν. Θα μηνύσουμε όλους αυτούς, Πώς πήραν τις φωτογραφίες?» ρώτησε η φωνή της σχεδόν αδιόρατη. «Δεν ξέρω. Πρέπει να ήταν ένας παπαράτσι ή κάποιος μας πούλησε. Η συνειδητοποίηση την χτύπησε σαν γροθιά. Κάποιος από μέσα στην εταιρεία σου ή από αυτό το σπίτι μας πούλησε». Ο Έκτορας πλησίασε, προσπαθώντας να την αγγίξει, αλλά εκείνη απέφυγε. «Δεν έχει σημασία αυτό τώρα. Αυτό που έχει σημασία είναι πώς θα το αντιμετωπίσουμε». «Πώς θα το αντιμετωπίσουμε?» Η Ιακωβίνα γέλασε, ένας ιστερικός ήχος. «Έκτορα, η ζωή μου τελείωσε. Η φήμη μου, της οικογένειάς μου, όλα καταστράφηκαν. Σαν να είχαν κληθεί από τα λόγια της. Κλήσεις άρχισαν να βομβαρδίζουν το σταθερό τηλέφωνο της έπαυλης. Η Κωνσταντίνα απαντούσε και έκλεινε γρήγορα, αλλά οι εκφράσεις στο πρόσωπό της γίνονταν όλο και πιο ζωφερές. «Ήταν η μητέρα σου», είπε τελικά. «Δημοσιογράφοι πήγαν στο σπίτι της στα Γιάννενα. Τραβάνε φωτογραφίες, κάνουν ερωτήσεις στους γείτονες. Ο αδερφός σου παρενοχλείται στο σχολείο». Η Ιακωβίνα λύγησε, σαν να είχε φάει γροθιά στο στομάχι. «Η άρρωστη μητέρα μου, ο αδερφός μου. Θα προστατεύσω την οικογένειά σου», είπε απεγνωσμένα ο Έκτορας. «Θα στείλω φρουρούς, Δεν καταλαβαίνεις». Ξέσπασε. «Δεν μπορείς να προστατεύσεις κανέναν. Αυτό είναι μεγαλύτερο από εσένα. Μεγαλύτερο από τα λεφτά σου». Μετατρέψανε την ιστορία μας σε φθηνή πορνογραφία. Το κινητό της, που είχε αντικατασταθεί από έναν από τους βοηθούς του Έκτορα, δεν σταματούσε να χτυπά. Σκληρά μηνύματα πλημμύριζαν τα κοινωνικά της δίκτυα. Άγνωστοι είχαν ανακαλύψει τη διεύθυνσή της, τους συγγενείς της, το παρελθόν της. Όλα διαλύονταν και γελιοποιούνταν δημόσια. Συμφεροντολόγα υπηρέτρια πιάνει εκατομμυριούχο στην Τζιμπίδα. Διάβασε έναν από τους τίτλους που εμφανίστηκαν κατά τη διάρκεια του πρωινού. Από σφουγγαρίστρα σε μεταξωτά σεντόνια.
Η ιστορία της νέας σταχτοπούτας. Στις 2 το απόγευμα, η Ισαβέλα έφτασε στην έπαυλη με μια θριαμβευτική έκφραση, κακοκριμμένη πίσω από μια μάσκα ανησυχίας. «Εκτοράκη, τι τρομερή κατάσταση! Ο τύπος έχει τρελαθεί. Εσύ το έκανες», κατηγόρησε ο Έκτορας. «Εσύ διέρευσες τις πληροφορίες. Πώς μπορείς να το σκέφτεσαι αυτό για μένα?» Η Ισαβέλα προσποιήθηκε αγανάκτηση. «Σε είχα προειδοποιήσει ότι αυτό θα κατέληγε σε σκατά. Τώρα δες την κατάσταση. Οι μετοχές της εταιρείας έπεσαν 3% μόνο σήμερα. Οι επενδυτές είναι νευρικοί. Το Διοικητικό Συμβούλιο απαιτεί έκτακτη συνάντηση. Στα διάλα τις μετοχές και τη φήμη σου και το όνομα της οικογένειας». Η Ισαβέλα κοίταξε την Ιακωβίνα με περιφρόνηση. «Κοίτα, αγαπητή, τίποτα προσωπικό, αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί, είτε καλά είτε άσχημα. Βγες από το σπίτι μου», μουρμούρισε ο Έκτορας. «Δεν είναι μόνο η γνώμη μου, αδερφέ. Ο μπαμπάς έρχεται από το Μαϊάμι. Η θεία Ελένη ακύρωσε το ταξίδι στην Ευρώπη. Το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας έκλεισε συνάντηση για αύριο». Η Ισαβέλα γύρισε να φύγει, αλλά σταμάτησε στην πόρτα. «Α, και η Ιακωβίνα. Προτείνω να βρεις έναν δικηγόρο. Μερικά από τα άρθρα υπονοούν πράγματα αρκετά δυσάρεστα για τις μεθόδους αποπλάνησής σου». Όταν η Ισαβέλα έφυγε, η σιωπή στο δωμάτιο ήταν εκκοφαντική. Η Ιακωβίνα κοίταξε τον Έκτορα και είδε για πρώτη φορά το βάρος της πραγματικότητας στα μάτια του. Δεν ήταν απλώς ένας ερωτευμένος άνδρας. Ήταν ο διευθύνων σύμβουλος μιας αυτοκρατορίας, κληρονόμος μιας δυναστείας, υπεύθυνος για χιλιάδες θέσεις εργασίας. «Θα πρέπει να επιλέξεις», είπε ήρεμα. «Έχω ήδη επιλέξει. Επιλέγω εσένα. Ακόμη κι αν αυτό καταστρέψει όλα όσα έχτισες, ακόμη κι αν οι εταιρείες σου χρεοκοπήσουν, η οικογένειά σου σε αποκηρύξει, οι υπάλληλοι σου χάσουν τις δουλειές τους». Ο Έκτορας δίστασε για ένα κλάσμα δευτερολέπτου, αρκετό χρόνο για να δει η Ιακωβίνα την αλήθεια στα μάτια του. Την αγαπούσε, αλλά δεν ήταν έτοιμος να χάσει τα πάντα για εκείνη. Η Ιακωβίνα. «Καταλαβαίνω», τον διέκοψε και για πρώτη φορά η φωνή της ήταν σταθερή. «Έχεις ευθύνες μεγαλύτερες από τα συναισθήματά σου. Δεν είναι αυτό. Απλώς χρειάζομαι χρόνο για να λύσω». «Να λύσεις πώς?» «Κρυβώντας με μέχρι να καταλαγιάσει η σκόνη, μετατρέποντάς με στην κρυφή ερωμένη που επισκέπτεσαι κρυφά, θα βρούμε μια διέξοδο. Η διέξοδος είναι απλή, Έκτορα». Η Ιακωβίνα έβγαλε τη στολή και την άπλωσε σε αυτόν. «Εγώ βγαίνω από τη ζωή σου. Εσύ επιστρέφεις στον κόσμο σου, εγώ επιστρέφω στον δικό μου». «Όχι», αρνήθηκε τη στολή. «Δεν το δέχομαι αυτό. Σε αγαπώ και εγώ σε αγαπώ επίσης». Δάκρυα τελικά έτρεξαν στο πρόσωπό της. Αλλά μερικές φορές η αγάπη δεν είναι αρκετή. Εκείνη τη στιγμή ένας από τους φρουρούς της έπαυλης μπήκε βιαστικά. «Κύριε Έκτορα, υπάρχει ένα πλήθος δημοσιογράφων στην πύλη. Προσπαθούν να πηδήξουν τον τοίχο». Η Ιακωβίνα κοίταξε έξω από το παράθυρο και είδε τις κάμερες, τα φλας, τον μηντιακό θείας όπου είχε γίνει η ζωή της. «Δεν μπορώ να βγω από εδώ χωρίς να με κατασπαράξουν οι γήπες. Θα βρω μια έξοδο από την πίσω πόρτα και μετά θα με κυνηγάνε για πάντα. Κάθε μέρος που θα πάω, κάθε δουλειά που θα προσπαθήσω να βρω, πάντα θα υπάρχει κάποιος που θα θυμάται ότι είμαι η υπηρέτρια που αποπλάνησε τον εκατομμυριούχο». Έκτορας την τράβηξε στην αγκαλιά του απελπισμένος. «Τότε φεύγουμε. Πάμε μακριά, ξεκινάμε μια νέα ζωή και η εταιρεία σου, οι ευθύνες σου, οι εκατοντάδες υπάλληλοι σου». Η Ιακωβίνα απομακρύνθηκε απαλά. «Δεν μπορείς να εγκαταλείψεις τα πάντα, Έκτορα, και δεν μπορώ να επιτρέψω να το κάνεις αυτό για χάρη μου». «Τότε τι προτείνεις?» «Να κάνεις μια δήλωση στον τύπο. Πες ότι ήταν μια παρεξήγηση, ότι το ταξίδι ήταν ένα επαγγελματικό βραβείο, ότι δεν υπήρξε ποτέ τίποτα μεταξύ μας». Η φωνή της έσπασε. «Και εγώ εξαφανίζομαι από τη ζωή σου για πάντα. Ποτέ. Δεν θα αρνηθώ ποτέ αυτό που νιώθω για εσένα». Τότε είμαστε δύο ανόητοι που ερωτεύτηκαν ενάντια σε όλους τους κανόνες του κόσμου. Εκείνο το βράδυ, ενώ ο Έκτορας προσπαθούσε απεγνωσμένα να βρει μια λύση με τους δικηγόρους και τους συμβούλους του, η Ιακωβίνα έκανε την επιλογή της. Άφησε μια επιστολή πάνω στο τραπέζι της βιβλιοθήκης και βγήκε από την πίσω πόρτα της έπαυλης, εκμεταλλευόμενη την αλλαγή βάρδιας της ασφάλειας. Στην επιστολή έγραψε μόνο
Μερικές αγάπες είναι πολύ μεγάλες για τους μικρούς κόσμους που κατοικούμε. Σ' αγαπώ αρκετά για να σε ελευθερώσω. Μην με ψάξεις. Η Ιακωβίνα. Όταν ο Έκτορας βρήκε την επιστολή το επόμενο πρωί, η Ιακωβίνα ήταν ήδη μακριά. Πολύ μακριά. Και για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή του, ο Μεγιστάνας που μπορούσε να αγοράσει οτιδήποτε στον κόσμο βρέθηκε ανίσχυρος μπροστά στο μόνο πράγμα που είχε πραγματικά σημασία. Είχε εξαφανιστεί, παίρνοντας μαζί της το μόνο αληθινό φως που είχε γνωρίσει ποτέ. Οι 3 μήνες πέρασαν από τότε που η Ιακωβίνα εξαφανίστηκε από τη ζωή του Έκτορα. Είχε επιστρέψει στα Γιάννενα, στη μικρή πόλη όπου είχε μεγαλώσει, αλλά ανακάλυψε γρήγορα ότι δεν υπήρχε πιθανό καταφύγιο. Οι δημοσιογράφοι την είχαν βρει σε λίγες μέρες, μετατρέποντας το απλό οικογενειακό σπίτι σε ένα μηντιακό τσίρκο. Η μητέρα της, η κυρία Ελένη, είχε χειροτερέψει με το στρες. Ο αδερφός της, ο Γιάννης, είχε αποβληθεί από το σχολείο μετά από καυγά με συμμαθητές που τον αποκαλούσαν αδερφό της πόρνης του εκατομμυριούχου. Η μικρή πόλη που κάποτε την καλωσόριζε τώρα ψιθύριζε πίσω από την πλάτη της. Ήταν η Κωνσταντίνα που την έσωσε. Η οικονόμος τηλεφώνησε ένα ξημέρωμα. Η φωνή της φορτωμένη με ανησυχία. «Κορίτσι μου, πρέπει να φύγεις από εκεί. Δεν θα σε αφήσουν ήσυχη». «Πού να πάω, Κωνσταντίνα? Δεν υπάρχει μέρος στον κόσμο όπου δεν θα με βρουν». «Υπάρχει. Η ανιψιά μου η Θέκλα έχει έναν ξενώνα στην επαρχία της Ηλίας. Μικρό μέρος, χωρίς καλό ίντερνετ, χωρίς δημοσιογράφους. Μπορείς να κρυφτείς εκεί, μέχρι να καταλαγιάσουν τα πράγματα». Η Ιακωβίνα δέχτηκε, αλλά όχι για να κρυφτεί για πάντα. Δέχτηκε για να έχει χρόνο να σκεφτεί, να σχεδιάσει, να ανακαλύψει την αλήθεια για το ποιος πραγματικά είχε καταστρέψει τη ζωή της. Ο ξενώνας των Ορτανσιών βρισκόταν σε μια μικρή πόλη 3.000 κατοίκων στην καρδιά της Ηλίας. Η Θέκλα, μια γυναίκα γύρω στα 50 με μητρική συμπεριφορά, την υποδέχτηκε χωρίς να κάνει ερωτήσεις. «Η Κωνσταντίνα μου είπε την κατάστασή σου, κόρη μου. Εδώ είσαι απλώς η Ιακωβίνα, η κοπέλα που ήρθε να βοηθήσει στον ξενώνα». Κατά τη διάρκεια της ημέρας, η Ιακωβίνα εργαζόταν στη ρεσεψιόν, καθάριζε δωμάτια, βοηθούσε στην κουζίνα. Αλλά τις αυγές, όταν ο ξενώνας ήταν σιωπηλός, ερευνούσε. Είχε προμηθευτεί ένα παλιό λάπτοπ και μια αργή σύνδεση στο ίντερνετ. Άρχισε να ερευνά συστηματικά όλα όσα είχαν συμβεί. Πρώτον, ανακάλυψε ότι οι φωτογραφίες στη Μύκονο είχαν τραβηχτεί από έναν επαγγελματία παπαράτσι, όχι από κάποιον περιστασιακό επισκέπτη. Κάποιος είχε προσλάβει έναν φωτογράφο για να τους παρακολουθεί συγκεκριμένα. Αυτό δεν ήταν τυχαίο η δημοσιογραφική τύχη, ήταν μια σχεδιασμένη επιχείρηση. Δεύτερον, αναλύοντας τα μεταδεδομένα των δημοσιευμένων φωτογραφιών, γνώση που είχε αποκτήσει στο μάθημα της φιλολογίας, ανακάλυψε ότι είχαν τραβηχτεί σε διαφορετικές στιγμές της εβδομάδας, πάντα στις πιο ιδιωτικές ώρες. Εκείνος που είχε προσλάβει τον φωτογράφο γνώριζε τη ρουτίνα τους λεπτομερώς. Τρίτον και σημαντικότερο, η διαρροή στον αρθρογράφο συνέβη ακριβώς μία ημέρα πριν από την τριμηνιαία συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου της Castellani Holdings, όπου θα συζητούνταν σημαντικές αποφάσεις για τη διαδοχή. «Πολύ βολικό», μουρμούρισε μόνη της ένα ξημέρωμα, κοιτάζοντας τις ημερομηνίες στο ημερολόγιο. Τότε ήταν που άρχισε να ερευνά ποιος άλλος θα υποφελούνταν από την καταστροφή της φήμης του Έκτορα και ανακάλυψε κάτι ανησυχητικό. Ο Ροβέρτος Μενδώνης, επιχειρηματικός αντίπαλος του Έκτορα εδώ και καιρό και ενδιαφερόμενος για την εξαγορά της αλυσίδας ξενοδοχείων, είχε κάνει μια επιθετική προσφορά εξαγοράς ακριβώς μία εβδομάδα μετά το σκάνδαλο, όταν οι μετοχές έπεσαν κατακόρυφα. Αλλά έλειπε ακόμη ένα κομμάτι από το παζλ. Πώς έμαθε ο Μενδώνης τις ιδιωτικές λεπτομέρειες της σχέσης? Πώς ήξερε πότε και πού θα προσλάμβανε τον φωτογράφο? Η απάντηση ήρθε από μια απροσδόκητη πηγή. Η Κωνσταντίνα τηλεφώνησε ένα ξημέρωμα ψιθυρίζοντας το τηλέφωνο. «Ιακωβίνα, πρέπει να σου πω κάτι. Δεν αντέχω άλλο να κρατήσω μυστικό». «Τι έγινε, Κωνσταντίνα? Θυμάσαι τη Μάρθα, αυτή την ζηλιάρα καθαρίστρια? Εξαφανίστηκε από την έπαυλη 2 μέρες μετά το σκάνδαλο. Κανείς δεν ξέρει πού πήγε. Και ανακάλυψα τυχαία σήμερα. Δουλεύει για την οικογένεια Μενδώνη. Κερδίζει 3 φορές περισσότερα από ό,τι εδώ. Πληρωμένο διαμέρισμα, αυτοκίνητο. Μια περιουσία για μια καθαρίστρια». Η Ιακωβίνα ένιωσε το αίμα να παγώνει. «Κωνσταντίνα, είσαι σίγουρη?» «Είδα με τα μάτια μου.
Εκείνη έβγαινε από την έπαυλη των Μενδώνη, όλοι στολισμένοι, οδηγώντας ένα καινούριο αυτοκίνητο. Όταν με είδε, έγινε άσπρη σαν το χαρτί και έφυγε τρέχοντας. Η Μάρθα κατασκόπευε για τον Μενδώνη όλο αυτό τον καιρό. Ψιθύρισε η Ιακωβίνα. Ήξερε τη ρουτίνα μας, τις συναντήσεις μας, τα πάντα. Έχει κι άλλα, κορίτσι μου. Ανακάλυψα ότι είχε επαφή και με την κυρία Ισαβέλα. Είδα μηνύματα στο παλιό κινητό που ξέχασε στα αποδυτήρια. Η αποκάλυψη χτύπησε την Ιακωβίνα σαν κεραυνός. Η Ισαβέλα και ο Μενδώνης συνεργάζονταν για να ρίξουν τον Έκτορα. Η αδερφή που ήθελε τον έλεγχο της οικογενειακής επιχείρησης, ο αντίπαλος που ήθελε να την αγοράσει σε μια κλάσμα της αξίας. Και η Μάρθα ως η τέλεια πληροφοριοδότης, κινητήρια από ζήλια και απληστία. «Κωνσταντίνα, μπορείς να μου βρεις αντίγραφα αυτών των μηνυμάτων?» «Τα έχω ήδη. Τα φωτογράφησα όλα. Στέλνω μέσω WhatsApp τώρα». Όταν έφτασαν οι εικόνες, η Ιακωβίνα έπρεπε να συγκρατηθεί για να μην ουρλιάξει. Σαφή μηνύματα μεταξύ της Μάρθας και ενός αριθμού που μετά από έρευνα ανήκε στον βοηθό της Ισαβέλας. Συντονισμός ωραρίων, οδηγίες για το πότε να φωτογραφίσει, λεπτομέρειες για το ταξίδι στη Μύκονο που μόνο κάποιος από μέσα στην έπαυλη θα μπορούσε να γνωρίζει. Αλλά το μήνυμα που την σόκαρε περισσότερο έλεγε: η επιχείρηση λειτουργήσε άψογα. Είναι κατεστραμμένος, δεν μπορεί να δουλέψει σωστά. Η εταιρεία είναι ευάλωτη σε εξαγορά. Το μπόνους, όπως συμφωνήθηκε, θα κατατεθεί. Ο Έκτορας είχε προδοθεί από την ίδια του την αδερφή. Η Ιακωβίνα πέρασε τις επόμενες 3 μέρες, συλλέγοντας περισσότερα στοιχεία. Ανακάλυψε ύποπτες οικονομικές κινήσεις μεταξύ των λογαριασμών του Μενδώνη και μιας offshore που συνδεόταν με την Ισαβέλα. Βρήκε διαρροές emails που αποκτήθηκαν μέσω ενός hacker που γνώριζε η Θέκλα. Η επαρχία τα έχει όλα, κόρη μου, που έδειχναν το πλήρες σχέδιο να καταστρέψουν συναισθηματικά τον Έκτορα, να κλονίσουν την εταιρεία, να αναγκάσουν σε μια πώληση σε χαμηλή τιμή. Αλλά περισσότερο από αυτό, ανακάλυψε ότι ο Έκτορας δεν είχε μείνει απαθής. Μέσω διάσπαρτων άρθρων στον οικονομικό τύπο, είδε ότι πάλευε απεγνωσμένα να σώσει την εταιρεία. Είχε πουλήσει προσωπικές ιδιοκτησίες, ακύρωσε έργα, έκοψε δραστικά τις δαπάνες. Και σύμφωνα με ένα μικρό άρθρο σε μια τοπική εφημερίδα, χρηματοδοτούσε διακριτικά ένα ίδρυμα για οικογένειες οικιακών βοηθών σε ευάλωτη κατάσταση. «Ακόμη με αγαπάει», μουρμούρισε, κοιτάζοντας την οθόνη του υπολογιστή. «Ακόμη και μετά από όλα». Ήταν η Θέκλα που τη βρήκε να κλαίει στη βεράντα το επόμενο πρωί. «Τι συνέβη, κόρη μου?» Ανακάλυψα ποιος με πρόδωσε. Και ανακάλυψα ότι ο άνδρας που αγαπώ πληρώνει το τίμημα της δειλίας μου. Δειλία! Έφυγα όταν έπρεπε να είχα παλέψει. Τους άφησα να κερδίσουν χωρίς να δώσω ούτε μια γροθιά. Η Ιακωβίνα σκούπισε τα δάκρυά της και κοίταξε τη Θέκλα. «Πρέπει να επιστρέψω. Είσαι σίγουρη?» «Έχω αποδείξεις για τα πάντα. Ξέρω ποιος μας το έκανε αυτό και γιατί. Αλλά πιο σημαντικό», πήρε μια βαθιά ανάσα, «έμαθα κάτι για τον εαυτό μου αυτούς τους μήνες». «Τι?» «Ότι δεν είμαι η ταπεινή υπηρέτρια που δέχεται τα πάντα σιωπηλά. Ότι δεν γεννήθηκα για να κρύβομαι στα παρασκήνια. Ότι αν κάποιος που αγαπώ υποφέρει εξαιτίας μου, παλεύω». Η Θέκλα χαμογέλασε. «Και τώρα?» Η Ιακωβίνα κοίταξε το λάπτοπ, όπου είχε οργανώσει όλες τις αποδείξεις σε μια λεπτομερή παρουσίαση. Μετά κοίταξε στον καθρέφτη, όπου είδε μια γυναίκα διαφορετική από αυτή που είχε φύγει πριν από 3 μήνες. Πιο αδύνατη, πιο δυνατή, με φωτιά στα μάτια της. «Τώρα επιστρέφω στην Αθήνα. Και αυτή τη φορά δεν θα φύγω». Εκείνο το απόγευμα τηλεφώνησε σε έναν ερευνητή, δημοσιογράφο που είχε βρει κατά τη διάρκεια των ερευνών της κάποιος κάποιον γνωστό για την αποκάλυψη κυκλωμάτων εταιρικής διαφθοράς. «Έχω μια ιστορία για σένα. Μια ιστορία που θα ρίξει κάποιους πολύ ισχυρούς ανθρώπους. Τι αφορά? Εταιρική συνωμοσία, εκβιασμό, καταστροφή φήμης. Και έχω όλες τις αποδείξεις». 2 εβδομάδες αργότερα η Ιακωβίνα βρισκόταν στο αεροπλάνο της επιστροφής στην Αθήνα. Δεν πήγαινε ως η ταπεινωμένη υπηρέτρια που είχε φύγει. Πήγαινε ως μια γυναίκα σε πόλεμο, οπλισμένη με την αλήθεια και πρόθυμη να παλέψει για τον άνδρα που αγαπούσε. Η τελική αναμέτρηση ήταν κοντά και αυτή τη φορά δεν θα υποχωρούσε. Η αναφορά δημοσιεύθηκε ένα πρωινό Τρίτης, καταλαμβάνοντας το πλήρες εξώφυλλο της μεγαλύτερης οικονομικής εφημερίδας της χώρας.
δεν τελωνεί σκάνδαλο Καστελανή. Οικογενειακή και η βιομηχανική συνωμοσία αποκαλυπτεται σε αποκλειστική ερέινα. Η Ιακωβίνα είχε εργαστεί 3 εβδομάδες με τον ερευνητή δημοσιογράφο Δημήτρη Μωραήτη, οργανώνοντας κάθε αποδεικτικό στοιχείο, κάθε έγγραφο, κάθε σύνδεση μεταξύ της Ισαβέλας, του Μενδώνη και της Μάρθας. Το άρθρο ήταν καταστροφικό. Ηχογραφήσεις των συνομιλιών μεταξύ της αδερφής και του αντιπάλου, τραπεζικά αποσπάσματα που έδειχναν τις πληρωμές στην οικιακή κατάσκοπο, emails που περιέγραφαν λεπτομερώς το σχέδιο καταστροφής, φωτογραφίες του φωτογράφου να πληρώνεται από τον βοηθό της Ισαβέλας. Αλλά το χτύπημα του ελέους ήταν τα έγγραφα που έδειχναν πως ο Μενδώνης σχεδίαζε να διαλύσει την Καστελάνη Holdings μετά την αγορά, απολύοντας χιλιάδες υπαλλήλους και πουλώντας τα περιουσιακά στοιχεία σε Κινέζους επενδυτές. Η Ισαβέλα θα λάμβανε μια θέση συμβούλου στη νέα δομή με μισθό εκατομμυρίων. Ο Έκτορας διάβασε το άρθρο στο γραφείο, περικυκλωμένος από τους δικηγόρους που είχε συγκαλέσει για μια έκτακτη συνάντηση σχετικά με την κρίση της εταιρείας. Καθώς διάβαζε, το πρόσωπό του χλώμιαζε. Όταν τελείωσε, σιώπησε για πολλά λεπτά. «Κύριε Έκτορα», προσπάθησε ο πιο έμπειρος δικηγόρος. «Η αδερφή μου», είπε η φωνή του σχεδόν αδιόρατη. «Η ίδια μου η αδερφή με πρόδωσε. Κατέστρεψε την Ιακωβίνα, κατέστρεψε την εταιρεία, κατέστρεψε τα πάντα. Για χρήματα». Το τηλέφωνο δεν σταμάτησε να χτυπά όλο το πρωί. Δημοσιογράφοι που ήθελαν συνεντεύξεις, επενδυτές που ζητούσαν εξηγήσεις, μέλη του Συμβουλίου που απαιτούσαν έκτακτη συνάντηση. Αλλά ο Έκτορας μπορούσε να σκεφτεί μόνο ένα πράγμα. Η Ιακωβίνα είχε παλέψει για αυτόν. Ακόμη και μετά από όλα όσα συνέβησαν. Είχε ρισκάρει την ασφάλειά της για να αποκαλύψει την αλήθεια. Και αυτός δεν ήξερε καν που ήταν. Η Ισαβέλα έφτασε στο γραφείο του Έκτορα 2 ώρες μετά τη δημοσίευση του άρθρου, συνοδευόμενη από 2 δικηγόρους. Ήταν χλωμή, αλλά προσπαθούσε ακόμη να διατηρήσει την αλαζονική στάση. «Έκτοράκη, πρέπει να μιλήσουμε. Αυτό το άρθρο είναι μια δυσφημιστική εκστρατεία. Σκάσε». Η φωνή του Έκτορα ήταν παγωμένη. «Απλώς σκάσε. Δεν μπορείς να μου μιλάς έτσι. Είμαι η αδερφή σου. Μια αδερφή δεν κάνει αυτό που έκανες». Ο Έκτορας σηκώθηκε και υπήρχε κάτι αρπακτικό στις κινήσεις του. «Μια αδερφή δεν καταστρέφει τη ζωή ενός αθώου ανθρώπου από απληστία. Αυτή η υπηρέτρια δεν ήταν αθώα». Σε αποπλάνησε, σε χειραγώγησε. «Με αγάπησε», ξέσπασε ο Έκτορας. «Με αγάπησε αληθινά, χωρίς να θέλει τίποτα σε αντάλλαγμα. Κάτι που εσύ δεν κατάλαβες ποτέ, που κανένας σε αυτή την καταραμένη οικογένεια δεν κατάλαβε ποτέ». Η Ισαβέλα υποχώρησε, τρομαγμένη από την ένταση του θυμού του. «Έκτορα, το έκανα για σένα, για να προστατεύσω την εταιρεία, για να κλέψεις την εταιρεία, εννοείς, για να με καταστρέψεις και να τα πάρεις όλα». Έριξε τα έγγραφα πάνω στο τραπέζι. «Είναι όλα εδώ, Ισαβέλα. Κάθε μεταφορά, κάθε μήνυμα, κάθε ψέμα. Πούλησες την ίδια σου την οικογένεια για τριάκοντα. Αργύρια». «Μπορώ να εξηγήσω?» «Η μόνη εξήγηση που θέλω είναι η παραίτηση σου από όλες τις θέσεις στην εταιρεία. Αμέσως. Δεν μπορείς να με απολύσεις. Έχω δικαιώματα, είμαι πάνε κληρονόμος. Όχι μετά από αυτό». Ο Έκτορας πάτησε το θηροτηλέφωνο. «Καλέστε την ασφάλεια. Η κυρία Ισαβέλα Καστελάνη συνοδεύεται έξω από το κτίριο. Δεν έχει πλέον άδεια να εισέλθει σε καμία ιδιοκτησία της εταιρείας». Ενώ η Ισαβέλα απομακρυνόταν ουρλιάζοντας, διαμαρτυρώμενη και απειλώντας με μηνύσεις, ο Έκτορας είχε ήδη καλέσει τους ιδιωτικούς του ερευνητές. «Θέλω να μάθω που είναι η Ιακωβίνα Ράπτη». Τώρα, η Ιακωβίνα βρισκόταν στο απλό ξενοδοχείο όπου είχε μείνει όταν έφτασε στην Αθήνα, όταν τηλεφώνησε ο Δημήτρης Μωραήτης. Η βόμβα εξεράγει η Ιακωβίνα. Όλοι μιλάνε για το άρθρο. Η Ισαβέλα Καστελάνη απολύθηκε από την εταιρεία. Ο Μενδώνης ακύρωσε την προσφορά αγοράς και υπάρχουν άνθρωποι που ζητούν έρευνα από την εισαγγελία. Και ο Έκτορας προσπαθεί να σε βρει. Οι ερευνητές του έχουν ήδη τηλεφωνήσει εδώ 3 φορές. Η Ιακωβίνα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Δημήτρη, χρειάζομαι άλλη μια χάρη. Πες μου, μπορείς να οργανώσεις μια συνέντευξη τύπου? Θέλω να μιλήσω δημόσια. Είσαι σίγουρη? Ο τύπος μπορεί να είναι άγριος. Είμαι σίγουρη. Ήρθε η ώρα να πω τη δική μου εκδοχή της ιστορίας.
Η συνέντευξη τύπου ορίστηκε για την επόμενη μέρα στο αμφιθέατρο ενός ξενοδοχείου στο κέντρο της πόλης. Η Ιακωβίνα πέρασε τη νύχτα άφπνη, γράφοντας και ξαναγράφοντας την ομιλία της. Όταν έφτασε στον χώρο, βρήκε μια θάλασσα από κάμερες, φλας και περίεργα πρόσωπα. Φορούσε ένα απλό μπλε σκούρο κοστούμι, τα μαλλιά μαζεμένα σε έναν κομψό κότσο. Δεν προσπαθούσε να κρύψει την ταπεινή της καταγωγή, αλλά ούτε και να υποτιμήσει τον εαυτό της. Ήταν εκεί ως μια γυναίκα που είχε ανακαλύψει τη δική της δύναμη. «Καλημέρα», ξεκίνησε, η φωνή της σταθερή παρά τα νεύρα. «Το όνομά μου είναι η Ιακωβίνα Ράπτη. Τους τελευταίους μήνες απεικονίστηκα από τον τύπο ως μια συμφεροντολόγα, μια οπορτουνίστρια που αποπλάνησε το εκατομμυριούχο αφεντικό της. Είμαι εδώ για να πω την αλήθεια. Η σιωπή στο αμφιθέατρο ήταν απόλυτη. Ερωτεύτηκα τον Έκτορα Καστελάνη και αυτός ερωτεύτηκε εμένα. Δεν ήταν υπολογισμός, δεν ήταν συμφέρον, δεν ήταν χειραγώγηση. Ήταν αγάπη. Καθαρή, απλή, αληθινή». Η φωνή της δυνάμωσε. Αλλά ισχυροί άνθρωποι αποφάσισαν ότι η αγάπη μας ήταν επικίνδυνη. Επικίνδυνη για τα σχέδιά τους για εξουσία και χρήματα. Είπε τα πάντα, τη συνωμοσία της Ισαβέλας, το σχέδιο του Μενδώνη, την προδοσία της Μάρθας. Έδειξε έγγραφα, αναπαρήγαγε ηχογραφήσεις, αποδόμησε κάθε ψέμα που είχε διαδοθεί για εκείνη. Έφυγα γιατί πίστευα ότι η αγάπη μου για τον Έκτορα θα του έφερνε μόνο καταστροφή. Αλλά έμαθα κάτι σημαντικό αυτούς τους μήνες. Η αποφυγή της αλήθειας δεν προστατεύει κανέναν. Απλώς επιτρέπει στους ψεύτες να κερδίσουν. Ένας δημοσιογράφος σήκωσε το χέρι. «Ιακωβίνα, τι θέλεις από τον κύριο Καστελάνη τώρα?» Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Τίποτα. Δεν θέλω τίποτα. Είχα ήδη το προνόμιο να αγαπηθώ από έναν εξαιρετικό άνθρωπο. Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι έχουν πολλοί άνθρωποι σε ολόκληρη τη ζωή τους. Αλλά τον αγαπάς ακόμη». Τα δάκρυα που είχε κρατήσει επιτέλους κύλησαν. «Αγαπώ. Θα αγαπώ για το υπόλοιπο της ζωής μου. Αλλά η αγάπη μου για εκείνον δεν μπορεί να εξαρτάται από το αν είναι μαζί μου. Μερικές φορές το να αγαπάς κάποιον σημαίνει να εύχεσαι την ευτυχία του, ακόμη και αν είναι μακριά από εμάς». Τότε ήταν που άνοιξαν οι πόρτες του αμφιθεάτρου. Ο Έκτορας μπήκε μέσα, ακόμη με το κοστούμι της συνάντησης, τα μαλλιά αχτένιστα σαν να είχε τρέξει. Τα μάτια του συνάντησαν τα δικά της μέσα από τη θάλασσα των ανθρώπων και ο κόσμος σταμάτησε. «Συγγνώμη για τη διακοπή», είπε χωρίς να πάρει τα μάτια του από την Ιακωβίνα, «αλλά πρέπει να μιλήσω με αυτή τη γυναίκα». Οι μουρμούρες εξαπλώθηκαν στο αμφιθέατρο. Κάμερες στράφηκαν προς αυτόν. Ο Έκτορας αγνόησε τα πάντα, περπατώντας αποφασιστικά προς τη σκηνή. «Ιακωβίνα», είπε τώρα μπροστά στο μικρόφωνο, «είπες ότι με αγαπάς». «Έκτορα, δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ?» «Είπες ότι με αγαπάς», επανέλαβε πιο δυνατά. «Και χρειάζομαι να μάθουν όλοι σε αυτό το δωμάτιο ότι κι εγώ σε αγαπώ. Τρελά, απελπισμένα, αιώνια». Το αμφιθέατρο εξεράγησε μουρμούρες. Η Ιακωβίνα τον κοίταξε, δύσπιστη. «Είπες ότι μερικές φορές το να αγαπάς κάποιον σημαίνει να εύχεσαι την ευτυχία του μακριά από εμάς», συνέχισε ο Έκτορας. «Αλλά τι γίνεται αν η ευτυχία αυτού του ανθρώπου είναι ακριβώς να είναι μαζί σου? Τι γίνεται αν αυτοί οι 3 μήνες χωρίς εσένα ήταν η κόλαση στη γη? Τι γίνεται αν ανακάλυψα ότι προτιμώ να είμαι φτωχός δίπλα σου, παραπλούσιος χωρίς εσένα? Έκτορα, παντρέψουμε». Η σιωπή ήταν απόλυτη. Η Ιακωβίνα τον κοίταξε, μετά τα εκατοντάδες άτομα που τους παρακολουθούσαν, μετά ξανά εκείνον. «Μου κάνεις πρόταση γάμου μπροστά σε όλο τον εθνικό τύπο?» «Κάνω», χαμογέλασε, και σε αυτό το χαμόγελο ήταν όλη η ευαλωτότητα και όλη η αγάπη του κόσμου. «Επειδή θέλω να μην υπάρχει καμία αμφιβολία σε κανένα μυαλό ότι η Ιακωβίνα Ράπτη είναι η γυναίκα που επέλεξα, που αγαπώ, που σέβομαι. Θέλω να ξέρουν ότι το να σε έχω δίπλα μου είναι η μεγαλύτερη τιμή της ζωής μου». Η Ιακωβίνα κατέβηκε από τη σκηνή και σταμάτησε μπροστά του. «Και αν πούν ότι είμαι συμφεροντολόγα και αν πούν ότι είσαι τρελός, τότε θα πούν και εμείς θα είμαστε ευτυχισμένοι παρά τα αυτά». Ο Έκτορας κράτησε τα χέρια της. «Ιακωβίνα, μου έμαθες ότι υπάρχει διαφορά μεταξύ του να είσαι ζωντανός και να ζεις. Χωρίς εσένα, απλώς υπάρχω. Με εσένα ζω. Έκτορα Καστελάνη», είπε χαμογελώντας μέσα από τα δάκρυα, «είσαι αδύνατος». Αυτό είναι ένα ναι. Η Ιακωβίνα κοίταξε γύρω, στις κάμερες, στους δημοσιογράφους, στον κόσμο που θα τους έκρινε.
Μετά κοίταξε τον άνδρα μπροστά της, τον άνδρα που είχε επιλέξει την αγάπη πάνω από την κοινωνική αποδοχή, που είχε επιλέξει εκείνη πάνω από την ασφάλεια. Είναι ένα ναι. Όταν τη φίλησε, το αμφιθέατρο ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Φλας άστραψαν, κάμερες κατέγραψαν, αλλά για την Ιακωβίνα και τον Έκτορα υπήρχε μόνο εκείνη η στιγμή που δύο διαφορετικοί κόσμοι συγχωνεύτηκαν σε ένα, αποδεικνύοντας ότι η αληθινή αγάπη δεν γνωρίζει κοινωνικές τάξεις, δεν υποκύπτει σε προκαταλήψεις και πάντα βρίσκει έναν δρόμο. Μπία 6 μήνες αργότερα, ο γάμος έγινε στην παραλία της Μυκόνου, στο ίδιο θέρετρο όπου όλα ξεκίνησαν. Η Ιακωβίνα φορούσε ένα απλό φόρεμα από λευκή δαντέλα, ο Έκτορας ένα ανοιχτόχρωμο κοστούμι χωρίς γραβάτα. Η τελετή ήταν μικρή, μόνο στενοί συγγενείς και αληθινοί φίλοι. Η Κωνσταντίνα ήταν η κουμπάρα, λαμπερή σε ένα μπλε φόρεμα. Η μητέρα της Ιακωβίνας, η κυρία Ελένη, που είχε επιτέλους αναρρώσει από την ασθένεια, έκλαιγε κατά τη διάρκεια ολόκληρης της ομιλίας του γαμπρού. Ο Γιάννης, ο αδερφός, τώρα στο πρώτο έτος της μηχανικής, με πλήρη υποτροφία που είχε εξασφαλίσει, μέσω ενός ιδρύματος που είχε δημιουργήσει διακριτικά ο Έκτορας, ήταν ο παραγαμπρός. «Ποιος να το έλεγε», μουρμούρισε η Κωνσταντίνα στην Θέκλα κατά τη διάρκεια του πάρτι, «ότι το κορίτσι μας θα γινόταν αφεντικό στην έπαυλη». «Ήταν πάντα αφεντικό», απάντησε σοφά η Θέκλα. «Απλώς χρειαζόταν να το ανακαλύψει». Ο Έκτορας και η Ιακωβίνα είχαν τον πρώτο τους χορό ως άντρας και γυναίκα στην άμμο, κάτω από τα αστέρια, με τον ήχο των κυμάτων να αντικαθιστά οποιαδήποτε ορχήστρα. «Μετανιώνεις?» ρώτησε στριφογυρίζοντας την αργά. «Γιατί?» «Για το ότι παντρεύτηκες έναν αδύνατο άνδρα που σου έκανε πρόταση γάμου μπροστά σε 200 δημοσιογράφους». Η Ιακωβίνα γέλασε και ο ήχος ήταν καθαρή ευτυχία. «Ποτέ, αλλά έχω μια ομολογία να κάνω. Πες μου, πάντα ήξερα ότι με παρατηρούσες στην έπαυλη». Έκτορας σταμάτησε να χορεύει. «Ήξερες?» «Η γυναίκα νιώθει όταν την παρατηρεί ένας άνδρας, ειδικά ένας όμορφος», χαμογέλασε πονηρά. «Απλώς προσποιούμουν ότι δεν ήξερα. Με τρέλαινες επίτηδες». «Ίσως λιγάκι». Ο Έκτορας την τράβηξε πιο κοντά, ψιθυρίζοντας το αυτί της. «Κυρία Καστελάνη, είσαι μια επικίνδυνη γυναίκα. Και εσύ, κύριε Καστελάνη, δεν έχεις δει τίποτα ακόμη». Γέλασαν μαζί, χόρεψαν μέχρι την αυγή και όταν ο ήλιος ανέτειλε στον ορίζοντα, κάθονταν στην άμμο εκείνη ακουμπισμένη στο στήθος του, παρατηρώντας τον κόσμο να ξυπνά. «Τι θα κάνουμε τώρα?» ρώτησε η Ιακωβίνα. «Τώρα θα ζήσουμε», απάντησε ο Έκτορας. «Θα διευθύνουμε την εταιρεία μαζί, εσύ με την ευαισθησία και την ευφυΐα σου, εγώ με την εμπειρία μου. Θα δημιουργήσουμε ένα ίδρυμα για να βοηθήσουμε οικογένειες σαν τη δική σου. Θα κάνουμε παιδιά που θα μεγαλώσουν γνωρίζοντας ότι η αγάπη δεν γνωρίζει σύνορα. Και θα γράψουμε βιβλία μαζί. Εσύ γράφεις, εγώ δημοσιεύω. Τέλεια συνεργασία». Η Ιακωβίνα γύρισε στην αγκαλιά του, μελετώντας το πρόσωπο που αγαπούσε. «Ξέρεις τι με κάνει περισσότερο χαρούμενη?» «Πες μου». «Είναι ότι η ιστορία μας δεν τελειώνει με το «και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα». Τελειώνει με το «και τότε άρχισαν να ζουν πραγματικά». Ο Έκτορας τη φίλησε, μακρύ και απαλό, ενώ ο χρυσός ήλιος της Μυκόνου έλουζε το ζευγάρι που είχε αποδείξει στον κόσμο ότι η αληθινή αγάπη δεν υποκύπτει σε κοινωνικές συμβάσεις, δεν πτωείται από σκάνδαλα και πάντα βρίσκει έναν δρόμο. Στην έπαυλη της Αθήνας, που ήταν πλέον το σπίτι και των δύο, η Κωνσταντίνα ετοίμαζε το πρωινό τραγουδώντας χαμηλά. Η γκρι στολή της Ιακωβίνας ήταν φυλαγμένη στην ντουλάπα, όχι από ντροπή, αλλά ως ανάμνηση ενός ταξιδιού. Ένα ταξίδι που ξεκίνησε με μια πτώση στη σκάλα και τελείωσε με μια γυναίκα να ανακαλύπτει ότι άξιζε να αγαπηθεί ακριβώς όπως ήταν. Και έτσι, στην πόλη που ποτέ δεν κοιμάται, σε μια χώρα όπου οι κοινωνικές διαφορές εξακολουθούν να ζυγίζουν σαν βουνά, δύο καρδιές απέδειξαν ότι υπάρχει μια δύναμη μεγαλύτερη από όλες τις προκαταλήψεις. Το θάρρος να αγαπάς χωρίς να μετράς συνέπειες, η γενναιότητα να παλεύεις για τη δική σου ευτυχία και η βεβαιότητα ότι στο τέλος είμαστε όλοι ίσοι μπροστά στην απεραντοσύνη της αληθινής αγάπης.